Καλό σας απόγευμα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στις ΕΧΜΕΣ. Έχουμε προαναγγείλει αυτή την σημερινή συζήτηση εδώ και μερικές μέρες, μάλιστα εξ αφορμής και μερικών παρατηρήσεων τηλεθεατών ότι σε ένα προηγούμενο πολιτικό πάνελ απουσίαζε το ΕΛΑΜ. Οι ΕΧΜΕΣ, η αλήθεια είναι ότι έχουν προγραμματίσει εδώ και μέρες τη σημερινή εκπομπή με προσκεκλημένους στο στούντιο δύο ευρωβουλευτές, δύο Κύπριους ευρωβουλευτές. Τον κύριο Γιώργο Γεωργίου, ευρωβουλευτή του ΑΚΕΛ, διανύει τη δεύτερη του θητεία, και τον κύριο Γιάδη του ΕΛΑΜ. Ωστόσο, από τον προγραμματισμό μέχρι την υλοποίηση αυτής της συζήτησης, μεσολάβησαν και γεγονότα τέτοια που ίσως επιβάλλουν να συζητήσουμε περισσότερο τον ρόλο των Κυπρίων Ευρωβουλευτών στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το ρόλο της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των οργάνων της, αφού η Κύπρος είναι μέλος εδώ και 21 χρόνια, ως προς τις προσπάθειες επίλυσης του Κυπριακού. Το πώς μια μικρή χώρα συμβάλλει και στην αντιμετώπιση και διαχείριση ευρωπαϊκών προβλημάτων, διότι νομίζω έχουμε αντιληφθεί πλέον ότι δεν είμαστε ομφαλός της γης. Έχουμε τη χαρά να έχουμε στο στούντιο τον κύριο Γιώργο Γεωργίου, ευρωβουλευτή του ΑΚΕΛ. Καλώς ορίσατε κύριε Γεωργίου, σας ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας. Για την πρόσκληση. Και βεβαιώνετε τα όσα έχουμε πει, ότι η συζήτηση αυτή προγραμματίστηκε εδώ και αρκετές μέρες, και μάλιστα να θυμίσουμε εξ αφορμής και άλλης μιας πολιτικής διαφωνίας και αντιπαράθεσης των Γεωργίου και Γιάδη. Ο κύριος Γιάδης, όπως μας έχει πληροφορήσει, είναι καθοδόν. Σε μερικά λεπτά θα είναι στο στούντιο μαζί μας. Επειδή, όπως έχουμε πει, μεσολάβησαν και άλλα γεγονότα αυτή την εβδομάδα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα είναι μαζί μας μέσω Skype γύρω στις 3:30 και ο κύριος Κώστας Μαυρίδης, ευρωβουλευτής του Δημοκρατικού Κόμματος. Είπαμε ότι ο κύριος Γεωργίου διανύει την δεύτερη του θητεία, ως εκ τούτου έχει εμπειρία ακόμη και το πώς μπορούν να συνεργαστούν οι Κύπριοι ευρωβουλευτές με γνώμονα το εθνικό συμφέρον. Κύριε Γεωργίου, θα σας δώσω τον λόγο να θυμίσω τον τρόπο επικοινωνίας με την εκπομπή. Είναι το email μας εχμesa@megatv.com.cy, και όταν αναφερόμαστε πρώτα στην ηλεκτρονική διεύθυνση, αυτό, αν θέλετε, υποδηλεί και την εύνοια της εκπομπής να έρθουν γραπτώς τα μηνύματα. Το τηλέφωνο 22 47 77 77, μηνύματα και διαμέσου της πλατφόρμας του Facebook, με δύο ευρωβουλευτές στο στούντιο, τον κύριο Γιώργο Γεωργίου και τον κύριο Γιάδη, η άφιξη του οποίου επίκειται. Θα κάνουμε αυτή τη συζήτηση και με παρέμβαση του Κώστα Μαυρίδη, επίσης ευρωβουλευτή του Δημοκρατικού Κόμματος, ο οποίος διανύει την τρίτη του θητεία. Καλά το λέω κύριε Γεωργίου, έτσι? Ορθώς. Παρακαλώ κύριε Γεωργίου, έχετε τον λόγο. Έχουμε θέσει αρκετά θέματα. Νομίζω ότι θα έχουμε την ευκαιρία να τα συζητήσουμε. Οι διαφορές δεν είναι ανάμεσα στο Γεωργίου και στο Γιάδη. Οι διαφορές είναι έντονα πολιτικές, είναι αβυσσαλαίες και έχουν να κάνουν τόσο με το κυπριακό και τη φιλοσοφία του κάθε ενός από τους δύο πολιτικούς σχηματισμούς, αλλά και σε ζητήματα άλλα κοινωνικό, οικονομικά, πολιτικά, ιδεολογικά. Κατά δεύτερον, έχετε δίκαιο ότι επιβάλλεται εκεί πέρα, επειδή είμαστε μόνο 6, μια άψογη συνεργασία, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά στα κυπρογενή ζητήματα. Οφείλω να ομολογήσω ότι, και αυτό ομολογείται και από άλλους που μας παρακολουθούν, ότι κατά την περασμένη πενταετία, ιδιαίτερα σε αυτά τα ζητήματα που αφορούσαν στην Κύπρο, στην Αμόχωστο, στους αγνοούμενους και σε θέματα που είχαν εθνικό χαρακτήρα, υπήρχε συνεργασία. Λίγον ή πολύ, αλληλοϋποχωρήσεις σε κάποια πράγματα και καταλήγαμε σε κοινές συμπεριφορές, αποφάσεις, κινήσεις. Δεν ήταν το ΕΛΑΜ όμως τότε στην Ευρωβουλή, κύριε Γεωργίου, έτσι? Αυτήν την πενταετία εμφανίστηκαν από την αρχή διάφορες αποκλίνουσες, προσπαθώ να είμαι πάρα πολύ προσεκτικός και ήπιος, συμπεριφορές, οι οποίες μας δημιουργούν ζητήματα. Από ποιους, κύριε Γεωργίου? Προφανώς... Από το ΕΛΑΜ, από τον κύριο Γιάδη?
Προφανώς. Ο κύριος Φιδίας συνεργάζεται. Ο κύριος Φιδίας δεν πολύ εμφανίζεται να συνευρεθεί μαζί μας. Όμως έβλεπα ένα TikTok τώρα του κυρίου Φιδία. Είναι στη Μόσχα, από ό,τι έχω δει. Μα πήγε Μόσχα. Είπε ότι κάπου είδα και εγώ ότι πάει Μόσχα ο κύριος Φιδίας Παναγιώτη. Θα φάει πολύ ξύλο, αντιλαμβάνεστε, από το Ευρωκοινοβούλιο. Αν πήγε Μόσχα, διότι πήγε και ο. Συγγνώμη, η Κατερίνα Γεωργίου μπορεί να μας βεβαιώσει τώρα με. Κύριε Παρούτη, πήγε και ο πρωθυπουργός της Σλοβακίας και έχει ξεσηκώσει θύελλα διαμαρτυριών από τη Γαλλία, τη Γερμανία και άλλους. Αν πήγε και ο Φιδίας, καλώς να μας ορίσουν οι παρατηρήσεις και οι τιμωρίες. Θα δούμε, λοιπόν. Σε ένα TikTok λέει ο Φιδίας για τους εξοπλισμούς 800 δισεκατομμύρια κλπ. Και πήγα και βρήκα και τον Γεωργίου που έκανε μια ανάλογη ερώτηση, τοποθέτηση και συμφωνώ μαζί του και λέει διάφορα. Από μακριά συνεργάζεται. Δεν δημιουργεί ζητήματα όμως. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Δεν δημιουργεί ζητήματα. Ζητήματα είχαμε μέχρι στιγμής 2-3 φορές με τη συμπεριφορά του κυρίου Γιάδη. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, με τον οποίο 2 φορές συναντήθηκα σήμερα, όταν ανυψώσαμε την Ευρωπαϊκή Σημαία εκεί στο Παγιό Δημαρχείο και τώρα ξανά σε έναν event που έγινε. Αύριο, Ρήσο Εμπαρόδο, έρχεται και η πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Έρχεται η κυρία Μέτσολα, θα συναντηθεί με νέους ανθρώπους να κουβεντιάσει και εγώ τουλάχιστον και από σεβασμό στο πρόσωπο της, αλλά και στις διαδικασίες γενικότερα. Βεβαίως, θα είμαι εκεί. Ναι. Είπε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ασχολούμενος και αναφερόμενος στα όσα συνέβηκαν τις τελευταίες 1-2 μέρες. Είναι λίγοι. Συγγνώμη, να κλείσουμε το θέμα Φιδία Μόσχα, η Κατερίνα Γεωργίου. Πήγαινε τελικά. Ναι, με ενημερώνει. Τουλάχιστον ο Φιλελεύθερος νομίζω είναι έγκριτη η ιστοσελίδα. Λέει ότι ο Φιδίας Παναγιώτου είναι στη Μόσχα. Δεν έχει ακόμη κάνει αναρτήσεις στα δικά του μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Θα δούμε. Είναι στη Μόσχα, λοιπόν. Θα δούμε. Κύριε Παρούτη, θέλει πολύ προσοχή αυτές τις εποχές, τις πονηρές και τις ύποπτες, που πας και που έρχεσαι, πώς κινείσαι και τι λες. Θέλει πολύ προσοχή. Πρόεδρος της Δημοκρατίας λέει, είπε πριν από 1 ώρα, είναι 6 ευρωβουλευτές και είναι καλά να συνεργάζονται και δεν είναι καλά αυτά τα πράγματα κλπ. Δεν δέχομαι αυτό το πράγμα, κύριε Παρούτη. Αποτελεί έναν ποντιοπιλατισμό και έναν άγωνον πατερναλισμό, δηλαδή ρε παιδιά ηρεμήστε κλπ. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας οφείλει να τοποθετηθεί. Για παράδειγμα, έχουμε θέση για κατάργηση της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας ως Κυπριακή Δημοκρατία? Όχι. Μπήκε τροπολογία εκ μέρους του ΕΛΑΜ για κατάργηση της και αφαίρεση της από την έκθεση προόδου ΕΕ Τουρκίας. Έχουμε θέση για να σταματήσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις ΕΕ Τουρκίας? Σαφώς και όχι. Η Κυπριακή Δημοκρατία, η ελληνική κυβέρνηση, ο πρόεδρος το τελευταίο διάστημα προσπαθεί να αξιοποιήσει το κεφάλαιο ευρωτουρκικά για να μπορέσει να λειτουργήσει ως μοχλός πίεσης αυτό το πράγμα, να δούμε τι θα κάνουμε με την. Λοιπόν, άρα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, επειδή αυτοί επέρονται από το ΕΛΑΜ, ότι μπαινοβγαίνουν στο Προεδρικό, αβέρτα αλέστα, εντάξει, οφείλει να απευθυνθεί σε εκείνους που διαβιβρώσκουν την όποια συνεργασία έπρεπε να υπάρχει στις Βρυξέλλες και να τους πει κάποια πράγματα. Εντάξει, εδώ. Δεν με πιάνουν. Ξέρετε γιατί με πιάνουν? Γιατί σας λέω ότι με πολλά καλή διάθεση συνεργάζομαι με όλους, μάρτυρες μου και οι άλλοι 4 τουλάχιστον 3. Θα έχουμε τον κύριο Μαυρίδη σε λίγο. Κύριε Γεωργίου, συγγνώμη, και η ΕΔΕΚ είναι εναντίον της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Ο μέχρι πρότινος προερχόμενος από το χώρο της ΕΔΕΚ, στη συνέχεια ήταν σοσιαλιστής ευρωβουλευτής, ο κύριος Παπαδάκης, είχε εγείρει θέμα να καταργηθεί. Ποτέ. Ναι. Ο κύριος Παπαδάκης είχε τις όποιες διαφορετικές απόψεις για το περιεχόμενο, το είδος της λύσης κλπ. Αλλά καταλάβαινε ο κύριος Παπαδάκης ότι αυτή είναι μια εθνική γραμμή, κύριε Παρούτη, χαραγμένη από το 1977, υιοθετημένη από όλους τους προέδρους της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και παραβεβαίωση θέσεων και από Εθνικό Συμβούλιο, κύριε Γεωργίου. Βέβαια. Είναι θέσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, είναι θέσεις του ΟΗΕ, είναι θέσεις της διεθνούς κοινότητας ότι αυτή είναι η λύση. Ο μόνος που λέει ότι δεν τη θέλει είναι το ΕΛΑΜ και η ΕΔΕΚ και ο κύριος Ερτογάν με τον κύριο Τατάρ.
Ναι. Δεν ξέρω αν χύνουμε νερό στο μήλον του Τατάρ και του Ερτογάν, όταν εμείς πάμε να αφαιρέσουμε τη Διζωνική, την Κοινοτική Ομοσπονδία, για να εισηγηθούμε τι. Ένωση που θέλουν κάποιοι, ενιαίο κράτος που θέλουν κάποιοι άλλοι, δηλαδή έολες, ανυποστήρικτες, με βάση και το τι συμβαίνει σήμερα, αλλά και τα 51 χρόνια που πέρασαν από την καταστροφή, λύσεις στο τέλος της μέρας. Κύριε Γεωργίου, ένα λεπτό, γιατί έρχονται μηνύματα τηλεθεατών ανάλογα με αυτά που ήρθαν προχθές και διερωτούνταν γιατί δεν είναι το ΕΛΑΜ. Μα γιατί δεν είναι, λέει η κυρία Μαρία, ο κύριος Γιάδης στο στούντιο. Ακούστε, ο κύριος Γιάδης έπρεπε να ήταν στο στούντιο και εμείς από ευγένεια τον αναμένουμε. Έχει καθυστερήσει η άφιξή του. Ως εδώ η εκπομπή μίλησε λίγο πρωτού ξεκινήσει μαζί του. Μας είπε πολύ εδώ κοντά. Συνεπώς η πρόσκληση υπάρχει, η καρέκλα παρακαλώ υπάρχει, να τη δείξουμε και αναμένουμε τον κύριο Γιάδη να αφιχθεί στο στούντιο. Δεν είναι εξυπαιτιότητος δικής μας που ξεκινάει η συζήτηση χωρίς την παρουσία του Ευρωβουλευτή του ΕΛΑΜ. Μαζί μας είναι ο κύριος Γιώργος Γεωργίου, του ΑΚΕΛ, Ευρωβουλευτής. Κάνουμε μια πρώτη συζήτηση, αγγίξαμε μερικά θέματα, έχει σημειώσει η εκπομπή θέσεις που υποστήριξε ο κύριος Γεωργίου. Άμα τη αφήξη του κυρίου Γιάδη θα το ρωτήσουμε. Παρακαλώ κύριε Γεωργίου, συνεχίστε. Συνεχίζω για να πω ότι μέσα στα πολλά να μην χαθούμε κιόλας και να δούμε τα κρίσιμα και τα σημαντικά, ότι γίνεται μια έντονη συζήτηση και μια διαδικασία πολύ κοπιώδης για να καταλήξουμε σε μια έκθεση που αφορά στις σχέσεις Τουρκίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ευτύχημα ότι βασικός εισηγητής για αυτήν την έκθεση είναι ένας συνετός άνθρωπος, σοσιαλιστής, ο κύριος Νάτσεθ Αμόρ. Έχουμε καλή συνεργασία μαζί του. Εγώ συμμετέχω σε αυτήν την Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων και επεξεργαζόμαστε αυτήν την έκθεση ως σκιώδης εισηγητής εκ μέρους της Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Αυτή η έκθεση ρίχνω νερό στα βλάκια και όταν θα έρθει ο κύριος Γιάδης έρχεται. Με πληροφορούν ότι έρχεται. Με καθυστέρηση. Είναι και αυτός εκεί στην Επιτροπή και οφείλω να ομολογήσω ότι μαζί εκκινηθήκαμε ενώ συμμετείχαμε και εβάλαμε θέσεις που αφορούν στην Κύπρο και τον λαό μας. Μπορεί να διαφωνούμε και διαφωνούμε σε πάρα πολλά, αλλά ήταν και αυτός εκεί και επάλεψε να βάλει ζητήματα που αφορούν στην Κύπρο. Λοιπόν, η έκθεση έχει αρκετά θετικά στοιχεία. Σας αναφέρω τηλεγραφικά για να κόψουμε και λίγη στράτα, αγαπητέ μου Σωτήρη. Μιλάει για τη Ζωνική και Κοινοτική Ομοσπονδία. Μιλάει για κατάργηση της θέσης των δύο κρατών. Μιλά για την ανάγκη να διαλευκαθεί η τύχη των αγνοωμένων. Μιλάει για την ανάγκη απόδοση των παρουσιών και να σταματήσει η Τουρκία να κάνει αυτά που κάνει με τους επικισμούς. Για την ανάγκη να γίνουν σεβαστές οι μη εφαρμόσιμες και προγενείς υποχρεώσεις που έχει η Τουρκία από το 2004 μέχρι σήμερα. Για να σταματήσει να παραβιάζει την πράσινη γραμμή, να σεβαστεί τη συμφωνία της Πύλας. Μια σειρά από ζητήματα που αφορούν στην Κύπρο, που εμείς τα καταγράφουμε ως πάρα πολύ θετικά. Για να ολοκληρώσω, η τοποθέτηση μας εν τέλει ήταν στάση αποχής. Παρόλα αυτά τα πολύ θετικά, εντοπίζαμε και κάποια αρνητικά, κρίσιμα, ενώ λέει αυτά που συμβαίνουν στην Κύπρο, αυτά που συμβαίνουν στη Συρία, την παραβίαση της Κυπριακής ΑΟΣ, τις προκλήσεις του Αιγαίου στην Ανατολική Μεσόγειο εκ μέρους της Τουρκίας, την παραβίαση της δημοκρατίας και του κράτους δικαίου, με όσα συμβαίνουν με τους Κούρδους δημάρχους Εσχάτος και με τον κύριο Ιμάμογλου. Όλα αυτά, ενώ τα λέει από τη μια, από την άλλη για λόγους ευνόητους, γιατί υπηρετούνται συγκεκριμένα οικονομικά, εμπορικά και γεωπολιτικά συμφέροντα. Η Τουρκία θεωρείται από τους Ευρωπαίους ως ένας σημαντικός, σπουδαίος, στρατηγικός εταίρος. Την ανακηρύσσουν και ως εγγυήτρια της ευρωπαϊκής ασφάλειας. Της δίνουν πάρα πολλά περιθώρια και δώρα, όπως είναι η Τελωνειακή Ένωση, η Βίζα, η αναβάθμιση των σχέσεων τους των εμπορικο-οικονομικών. Άρα, για αυτές τις αντιφάσεις τις μεγάλες που παρατηρούνται στην έκθεση, εμείς, παρότι εκτιμούμε αφάνταστα τα πολλά θετικά στοιχεία της, τηρήσαμε στάση αποχής. Λοιπόν, ευχαριστώ κύριε Γιάδη, καλώς ορίσατε. Απολογούμε για την καθυστέρηση και ευχαριστώ για υπομονή. Η αλήθεια είναι ότι άδραξε την ευκαιρία ο κύριος Γεωργίου, έθεσε κάποια θέματα. Δεν τον άκουσα. Δεν πειράζει, θα σας τα υπομνήσουμε εμείς εντάχει για να μπούμε και στα θέματα που τον αφορούν άμεσα τον κύριο Γιάδη. Όχι, κύριε Γεωργίου. Σεβόμενος την απουσία. Ακριβώς. Αλλά ο κύριος Γεωργίου, επικαλούμενος και την προτέραν εμπειρία του στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο,
Μίλησε ότι τώρα έχουν εμφανιστεί κάποιες αποκλίνουσες συμπεριφορές, έτσι. Μίλησε για την προσπάθεια την δική σας να καταργηθεί η λύση της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας, έτσι. Και μίλησε επίσης για διάφορα ζητήματα που προκύπτουν λόγω της δικής σας συμπεριφοράς, κύριε Γιάδη. Συνεπώς είμαστε στη συζήτηση, έχει κάνει εισαγωγή εκπομπή, έχει πει ότι ασφαλώς μας ενδιαφέρει ως πολίτες το τι κάνουν οι ευρωβουλευτές μας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Παρακαλώ, έχετε τον λόγο, ξεκινάμε. Ξεκινώντας πρώτα, επειδή άκουσα ότι έχετε αναφερθεί στην έκθεση για την Τουρκία και έχετε μαζί σας σήμερα εδώ στο στούτιο δύο άτομα που ήταν ανάμεσα στους σκιώδεις ηγητές. Συγγνώμη, έχω πει κάτι σημαντικό που θα το πω παρόντος και του κυρίου Γιάδη. Είπε η εκπομπή ότι αυτή η συζήτηση δεν προγραμματίστηκε για τα γεγονότα αυτής της εβδομάδας. Προγραμματίστηκε από την προηγούμενη για άλλα που προηγήθηκαν. Επιβεβαιώνω πλήρως. Εντάξει, ελάτε τώρα. Πάμε. Λοιπόν, και μαζί σας σήμερα έχετε δύο από τους εισηγητές, καθώς για να βγει μια έκθεση δεν συμμετέχουν όλοι οι ευρωβουλευτές, μπορούν να κάνουν τις δικές τους τροπολογίες, όμως για να καταρτιστεί ένα τελικό κείμενο, κάθεται μια ομάδα ευρωβουλευτών, ένας εκπρόσωπος από κάθε πολιτική ομάδα, ο κύριος Γεωργίου που εκπροσωπούσε την ομάδα της Αριστεράς, εγώ την ομάδα των Συντηρητικών και άλλοι ευρωβουλευτές από διάφορες χώρες στις δικές τους πολιτικές ομάδες. Μπορώ να πω με σιγουριά ότι το πρώτο κείμενο που είχαμε ενώπιόν μας ήταν κατά πολύ διαφορετικό σε σχέση με αυτό που ψηφίστηκε και μπορώ να πω ότι ήταν πολύ πιο ήπιο απέναντι στην Τουρκία. Καταφέραμε, θα χρησιμοποιήσω και μία λέξη που είπε προάλλες ο κύριος Γεωργίου, ότι καταφέραμε να εμβολιάσουμε το κείμενο και να φέρουμε σημαντικές αλλαγές. Μπορώ να πω ότι ήταν ένα πολύ σκληρό και καταδικαστικό κείμενο κατά της Τουρκίας, γι' αυτό έχει και έρθει και η έντονη αντίδραση της Τουρκίας, όμως είναι ταυτόχρονα και ένα κείμενο που εμάς, γι' αυτό και εμείς στηρίσαμε αποχή, δεν μας ικανοποιούσε πλήρως, καθώς δεν θα επαναλάβω τα όσα έχουν λεχθεί προηγουμένως, απλά ακόμη ένα σημείο καθιστά και την ίδια την Τουρκία παίχτη και παράγοντας σε περιοχές που δεν θα έπρεπε να έχει ρόλο και λόγο. Παράδειγμα, όπως στη Συρία, όπως στη Μεσόγειο και όπως άλλες περιοχές, είναι κάποια σημεία που μας προβληματίζουν, καθώς πρέπει να σεβαστούμε την κυριαρχία της Συρίας και όχι να δίνουμε δικαιώματα προς την Τουρκία. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι δεν μπορούμε να θεωρούμε σύμμαχο και εταίρο την Τουρκία τη στιγμή και πόσο μάλλον όταν κατέχει ευρωπαϊκά εδάφη. Άρα καταφέραμε και συντάξαμε εν γέννη ένα καταδικαστικό κείμενο, όμως με πολλές ατέλειες, καθώς δεν περνά και πλήρως από τα χέρια μας. Προσπαθούμε μέσα από διάλογο και συμμαχίες να μπορέσουμε να τροποποιήσουμε το κείμενο. Τώρα κύριε Γιάδη, συγγνώμη όμως, αναφέρθηκα στο θέμα της πρότασης, υποθέτω από εσάς, κατάργησης της λύσης της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Ναι, να απαντήσω για αυτό. Ένα λεπτό. Θα απαντήσετε, γιατί ξέρετε, από τη στιγμή που υπάρχουν συμφωνίες, έτσι, και ο κύριος Γεωργίου θύμισε ποιες συμφωνίες είναι οι συμφωνίες κορυφής 77, σωστό. 79, Μακαρίου Ντεχτάς και είναι εκεί. Είπε επίσης ότι έχετε εισηγηθεί την τερματισμό των ενταξιακών διαπραγματεύσεων της Τουρκίας, ναι, θέση η οποία επίσης προήλθε με τη σύμφωνο γνώμη της Κυπριακής Δημοκρατίας, έτσι. Μάλιστα. Εξάλλου, για να ανοίξει η πόρτα εισόδου της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ήταν σημαντική. Έδωσε συγκατάθεση. Ναι. Έδωσε τη συγκατάθεση για αυτό το πράγμα. Αυτά δεν είναι πολύ ανατρεπτικά σε ένα ευρωπαϊκό όργανο? Ασφαλώς εδώ θα μας πείτε ό,τι θέλετε και ό,τι πιστεύετε. Ακριβώς. Με καταλαβαίνετε. Απλώς βλέπω λίγο ότι μια ανατροπή πάγιας πολιτικής. Παρακαλώ. Πρωτίστως, πολύ σωστά έχετε αναφέρει σε σχέση με τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία και ότι περιλαμβάνεται σε συγκεκριμένα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και όχι σε όλα. Για να είμαστε σωστοί. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών δεν είναι αυτός που θα μας υποδείξει τη λύση του Κυπριακού. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών είναι ένα διαμεσολαβητικό όργανο, όπως το λέτε και πολλές φορές στις ειδήσεις. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ανάμεσα στα εμπλεκόμενα μέρη μεσολαβεί για να βρει μία λύση. Ταυτόχρονα όμως αυτή η λύση πρέπει με ολοένα και πιο υποβαθμισμένο ρόλο. Παρακαλώ, συνεχίστε. Πολύ σωστά. Και αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Και μια... Δεν αφορά την παρούση. Και μια συζήτηση που χρονολογείται και ειδικά στον τομέα των σπουδών στις πολιτικές επιστήμες. Μπαίνουμε πολύ βαθιά σε αυτή τη συζήτηση, όπως και να έχει. Λοιπόν, συνεχίζοντας, τα Ηνωμένα Έθνη πρέπει να παρεμβαίνουν ανάμεσα στα εμπλεκόμενα μέρος, ώστε να βρίσκουν μια λύση η οποία όμως θα βασίζεται, και αυτό είναι οι βασικές αρχές των Ηνωμένων Εθνών, στο διεθνές δίκαιο και στη Χάρτα των Ηνωμένων Εθνών.
η οποία χάρτα των Ηνωμένων Εθνών απορρίπτει τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Δηλαδή, μιλάει ότι πρέπει να βρίσκουμε λύσεις στα εμπλεκόμενα μέρη που δεν διαχωρίζουν τον λαό βάσει εθνότητας, φυλής, γλώσσας, θρησκείας κ.ο.κ. Η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία είναι ένα αντίστοιχο καθεστώς, όπως ήταν το Apartheid, το οποίο έχει καταδικαστεί από όλον τον κόσμο και ένα καθεστώς το οποίο δεν μπορεί να λειτουργήσει. Οπότε, τα Ηνωμένα Έθνη δεν έχουν και το αλάθη τον πάντα. Πολλές φορές κάνουν λάθη, αυτό είναι κάτι που πρέπει να το παραδεχτούμε. Συγγνώμη, κύριε Γιάννη, δεν είναι τα Ηνωμένα Έθνη. Είναι η ελληνοκυπριακή και η τουρκοκυπριακή πλευρά που συμφώνησαν. Σωστό. Και εγώ ρωτώ αν το ΕΛΑΜ και αν ο κύριος Γιάδης παλέψει εντός της Κυπριακής επικράτειας να ανατρέψουμε αυτή τη θέση, όπως έγινε στην τουρκοκυπριακή πλευρά από το 2017 και εντεύθυνο που άλλαξαν το τροπάρι και ο Τατάρ και ο Τσαβούσογλου και ο Ερτογάν μας λένε λύση δύο κρατών. Να το κάνουμε, με καταλαβαίνετε. Ναι. Εγώ απλώς βλέπω λίγο τον κίνδυνο εκτός Κύπρου σε ένα ευρωπαϊκό όργανο. Παρακαλώ. Λοιπόν, και θα πάρει τον λόγο ο κύριος Γεωργίου. Αυτή τη στιγμή το κίνδυνος που λέτε εσείς είναι γιατί η Τουρκία λέει, και δεν συμφωνώ με αυτό, λέει ότι θέλει τα δύο κράτη. Δηλαδή το παίρνει στα άκρα για να κερδίσει μπλοφάρι, δηλαδή. Μπλοφάρι. Η δική μου πολιτική άποψη και εκτίμηση ότι η μπλοφάρι. Γιατί με τα δύο κράτη θα εγκλωβιστεί στη μισή Κύπρο, ενώ με την τουρκοποίηση όλης της Κύπρου θα μπορεί να έχει τον έλεγχο ολόκληρου του νησιού. Και όπως αντιλαμβάνεστε και το φυσικό αέριο που βρίσκεται κατά μεγάλο μέρος, βρίσκεται στις ελεύθερες περιοχές και στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Οπότε ας μην ξεγελιόμαστε ότι θα μας χαρίσει το φυσικό αέριο. Έχουμε και απογοητευτικά αποτελέσματα. Έχουμε και απογοητευτικά, αλλά και ταυτόχρονα έχουμε και αποτελέσματα και έχουμε και κολοσσούς που συμμετέχουν εδώ, γιατί δεν νομίζω η ExxonMobil να έρθει στην Κύπρο για βόλτα μέσα στη θάλασσα της Κυπριακής Δημοκρατίας, ούτε η Eni, ούτε η Total. Ως εκ τούτου, αυτό που θα ήθελα να πω ότι η Τουρκία, ο στρατηγικός της στόχος δεν είναι να μοιράσει την Κύπρο και να πάρει τη μισή, να εδραιώσει την κατοχή στο μισό μέρος. Πώς θα προκύψουν όμως τα δύο κράτη? Πιστεύετε ότι, επειδή είστε και απόφοιτος σχολής πολιτικών επιστημών, πιστεύετε ότι το 1974 τον Αύγουστο, αν ήθελε, δεν θα καταλάβανε ολόκληρη την Κύπρο, κύριε Γιάδη? Δεν μπορούσε. Δεν μπορούσε. Κατά τη μου προσωπική άποψη. Απλώς ήθελα την άποψη σας να την έχω κατά νου. Παρακαλώ. Λοιπόν, συνεχίζοντας. Αυτή τη στιγμή έχουμε εκ των πραγμάτων, για να μιλήσω και πιο με πολιτικούς όρους, de facto, μια διχοτόμηση της Κύπρου. Πολύ σωστά. Με τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, αυτή η διχοτόμηση θα γίνει σε de jure. Δηλαδή θα νομιμοποιήσουμε την Κύπρο σε μια διχασμένη πατρίδα με δύο ζώνες. Όπως το λέει το όνομα. Διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Που σημαίνει ότι αν αύριο αυτό το κράτος καταρρεύσει, την επόμενη μέρα τι θα έχουμε? Δεν θα έχουμε μια Κυπριακή Δημοκρατία για ένα ψευδοκράτος, θα έχουμε δύο αναγνωρισμένες οντότητες. Οπότε εκεί θα ξεκινήσει το κακό για τα δύο κράτη. Και για να ολοκληρώσω τη σκέψη μου, στην έκθεση την οποία ψηφίσαμε, την οποία δεν πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση να καθορίζει το πλαίσιο της λύσης, και ενώ ότι τα δύο κράτη δεν μπορούν να εμπίπτουν σε αυτό το πλαίσιο, καθώς ξεφεύγουν από το διεθνές δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο είναι από την άλλη μεριά. Δηλαδή, μιλάει ότι πρέπει να βρίσκεις μια λύση που είναι μια λέξη που πρόσθεσα, δημοκρατική. Αυτόν ο κύριος Γεωργίου ίσως το θυμάται. Πρόσθεσα τη λέξη δημοκρατική. Η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, εκ περιστροπής προεδρία και ό,τι έχει συμφωνηθεί μέχρι σήμερα είναι μακριά από τη δημοκρατία. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, κύριε Γιάδη. Κύριε Γεωργίου, με καθυστέρηση μπαίνουμε στη συζήτηση που θέλαμε να κάνουμε. Παρακαλώ. Μα δεν μας λέει ποια λύση θέλει ο κύριος Γιάδης. Να σου απαντήσω. Του ενιαίου κράτους, αντιλαμβάνομαι. Του ενιαίου κράτους. Ναι, είναι έτσι, κύριε Γιάδη? Φυσικά. Ευρωπαϊκή λύση, δημοκρατική. Ενιαίο κράτος. Αυτόν το ενιαίο κράτος το είχαμε και το χάσαμε. Γιατί κάποιοι συμπεριφέρθηκαν όπως συμπεριφέρθηκαν, με πομφόλιγες, όπως τα έλεγε και ο Λευτέρης Χριστοφόρου, ο φίλος μου, με κουβέντες του αέρα δηλαδή, με γενικολογίες. Εδώ πέρα η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία δεν είναι κάτι το ερωτεύσιμο, γιατί το ψάξαμε και το βρήκαμε και είπαμε «Α, τούτον είναι». Είναι προϊόν συμβιβασμού. Είναι προϊόν επώδυνου, οδυνηρού συμβιβασμού μάλιστα. Γιατί υπήρξαν κάποια δεδομένα το 1974. Τι δεδομένα? Ήττας δεδομένα. Ήττας. Και δεν λέω εκείνον το ουέ της ηττημένης. Όχι. Διότι είναι ένας έντιμος συμβιβασμός τελικά. Τον οποίο θα κάνουμε όχι με τον Ερτογάν, με τους τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας. Προσέξτε τώρα. Αυτό που είπατε και ξαναείπατε είναι πολύ σημαντικό. Μιλάμε για μια ανατροπή, την οποία πάμε να περάσουμε σε εκθέσεις
που διαχρονικά λένε για την ανάγκη λύσης της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Τα Ηνωμένα Έθνη λένε τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η διεθνής κοινότητα. Συγγνώμη, τα Ηνωμένα Έθνη καλά τα τελευταία χρόνια οι εκθέσεις του Γενικού Γραμματέα δεν το λένε ούτε και αυτό. Αυτό δεν είναι καλό, κύριε Παρούτη. Από το 2017 και ύστερα δεν το λένε καλά και τούτον. Και τούτον είναι ζήτημα, είναι πρόβλημα. Και είναι πρόβλημα που προέκυψε μετά από το Κραμ Μοντάνα και την άρον φυγή του κυρίου Αναστασιάδη από εκεί. Υπάρχουν εκθέσεις του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ που δυστυχώς μας καταλογίζουν και ευθύνες για εκείνο που έγινε. Και σε έναν περιβάλλον, κύριε Παρούτη, όπου ανατρέπονται τα πάντα, με τον Τραμπ να αμφισβητεί θεσμούς, δίκαιων, αξίες και χτυμένα τα οποία κατοχυρώθηκαν μετά από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το να πάμε εμείς σήμερα να αναιρέσουμε και να ανατρέψουμε τη βάση λύσης του Κυπριακού, ξέρετε τι κάνουμε? Έναν πάρα πολύ σπουδαίο δώρο στον κύριο Τατάρ και στην αντίληψη που έχει για κυριαρχική ισότητα και δύο κράτη. Θα εμπεδώσουμε πλήρως την διχοτόμηση και ξέρετε, θα το πω και τελειώνω. Παρακαλώ. Δεν είναι μέσα από τη διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία που θα απειληθεί η Κύπρος και η ολική κατάληψη της. Είναι μέσα από τη διχοτόμηση που θα απειληθεί η ολική κατάληψη της Κύπρου. Εντάξει, κύριε Γεωργίου, εγώ δέχομαι τώρα ένα αρκετά μεγάλο αριθμό μηνυμάτων. Θα διαβάσω ένα ενδεικτικό από διάφορους τηλεθεατές. Ένα λεπτό, κύριε Γιάννη, ένα λεπτό. Επειδή αυτή η εκπομπή έχει και μια άλλη παράμετρο αθέατη, είναι οι τηλεθεατές και τους σέβομαι. Μάλιστα, κάποιοι μπορεί να είναι και ταυτοσίμων απόψεων με εσάς. Λέει ο κύριος Ανδρέας, γιατί δεν ερωτάτε τον κυπριακό λαό τι λύση θέλει? Γιατί αν δεν τους αντιπροσωπεύει, δεν θα περάσει από δημοψήφισμα. Περίπου αυτή η ερώτηση ήρθε από 2, 3, 4 τηλεθεάτες. Εάν είναι να αλλάξουμε αυτό που θέλουμε, η κυβέρνηση, η πολιτική ηγεσία, εγώ το έχω πει πολλές φορές από την εκπομπή, κύριε Γεωργίου, αν είναι να ξαναρωτηθούμε, να απαντήσουμε. Φυσικά υπάρχει και η παράμετρος ότι ένας σημαντικός αριθμός συμπολιτών μας, που είναι πρόσφυγες, έχουν υποστεί τα δεινά της εισβολής και της κατοχής και περιμένουν να βρεθεί μια λύση. Αυτό. Και δεύτερον, εάν συνεχίζουν να υπάρχουν κόμματα που συνεχίζουν και εκφράζουν κατά κάποιον τρόπο και εκείνους που τους ψηφίζουν, αν εξαιρέσουμε το ΕΛΑΜ και την ΕΔΕΚ, τα υπόλοιπα άλλα κόμματα ούτως ή άλλως κατατείνουν ή συμπεριφέρονται με τέτοιον τρόπο ή υποστηρίζουν τη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Δεν θα επιβληθεί καμιά λύση χωρίς να ρωτηθεί ο κυπριακός λαός. Αν έρθει η ώρα να ρωτηθεί ο κυπριακός λαός, θα αποφασίσει δια της ψήφου του στο δημοψήφισμα. Λοιπόν, κύριε Γιάδη, ολοκληρώστε την πρότασή σας. Έχει πει ο κύριος Γεωργίου ότι τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα στηρίζουν μια λύση διζωνικής δικαιωτικής ομοσπονδίας πολύ σωστά. Μια μικρή παράμετρος ότι και η ΕΔΕΚ στηρίζει την ομοσπονδία. Μόλις το είπα, κύριε Γιάδη. Στηρίζει την ομοσπονδία, μια πολυπεριφερειακή ομοσπονδία. Που είναι ακόμη κάτι πολύ χειρότερο από τη διζωνική δικαιωτική ομοσπονδία. Ερχόμενος όμως στα όσα έχετε πει, ποια είναι η δική μας πρόταση? Η πρόταση μας είναι το ενιαίο κράτος. Γιατί η διζωνική δικαιωτική ομοσπονδία δεν είναι ένας οδυνηρός συμβιβασμός. Θα μιλήσω παντελώς και ξεκάθαρα. Το 1964 στη έκθεση Γκάλο Πλάζα, ο Νιχάτερη είχε προτείνει τη διζωνική δικαιωτική ομοσπονδία. 10 χρόνια πριν το 1974. Αυτήν την πρόταση ερχόμαστε σήμερα να την υιοθετήσουμε και να τη βάλουμε ως θέση της ελληνοκυπριακής κυβέρνησης, της ελληνικής πλευράς, πώς θέλετε μπορείτε να το καθορίσετε. Άρα, εμείς δεν μπορούμε να συνενέσουμε ότι η Κερίνια, η Αμόχωστος θα μείνει για πάντα μέσα σε μια τουρκοκυπριακή ζώνη, δεν θα έχουμε δικαίωμα να ψηφίζουμε, θα ψηφίζουμε εννοώ από τις επαρχίες μας, θα μοιράζουμε την εξουσία με την εκπεριτροπής προεδρία που αποδέχονται πολλά πολιτικά κόμματα. Και έρχομαι και ρωτάω αν ο κ. Γεωργίου αποδέχεται εκπεριτροπής προεδρία να την εφαρμόσουμε από σήμερα. Δηλαδή, ένα χρόνο Χριστοδουλίδης, του χρόνου να κυβερνήσει το ΔΥΣΥΜ, του χρόνου το ΑΚΕΠ και μετά να κυβερνήσει και το ΕΛΑΜ. Άλλα μας λες τώρα. Καθόλου άλλα. Μιλάμε για ομοσπονδία που θα γίνει με τους Τουρκοκύπριους και μου λες τώρα. Αποδέχεστε εκπεριτροπής προεδρία? Μου λες για Χριστοδουλίδη. Βεβαίως την αποδέχομαι. Εντάξει, άρα δέχεστε να κυβερνήσει το ΕΛΑΜ του χρόνου. Την αποδέχομαι. Εκπεριτροπής δέχεστε να κυβερνήσει και το ΕΛΑΜ. Εσείς.
Για τους Τούρκους είναι εντάξει, αλλά για το Ελάμ όχι. Εσείς να κυβερνήσετε. Για τους Τούρκους είναι εντάξει. Αν πάρετε την εξουσία, θα κυβερνήσετε κι εσείς. Αλλά για τους Τούρκους εντάξει. Αν την πάρετε, λέω, θα κυβερνήσετε κι εσείς. Με ακούτε, κύριε? Ναι, ρωτάω. Κύριε, σας απάντησα. Αν την πάρετε με την ψήφο του λαού, να κυβερνήσετε. Ναι, άρα συμφωνείτε με το ενιαίο κράτος. Η πλειοψηφία κυβερνά. Το ενιαίο κράτος, κύριε. Τελείς σε σύγχυση. Εδώ μιλάμε για το νέο πολιτιακό σύστημα το οποίο θα εφαρμοστεί μετά τη λύση. Και εσύ μου λες για Ελάμ και Χριστοδουλίδη. Υπάρχει κάποια κοινότητα που είναι υπεράνω των άλλων, η μειονότητα που είναι υπεράνω των άλλων και πρέπει να κυβερνά γιατί είναι μειονότητα. Δεν υπάρχουν μειονότητες στην Κύπρο, κύριε. Οι Τουρκοκύπροι δεν είναι μειονότητα. Τι είναι? Είναι μια κοινότητα με βάση το Σύνταγμα του 60 ισότιμη με σένα. 82 με 18%. Το 82-18 είναι ίσο. Είναι συνειδητική. Μαθηματικά, κύριε Γεωργίου, απλά μαθηματικά. Σπούδασες ή δεν σπούδασες τελικά? Πολιτικές επιστήμες. Ναι, μάλιστα. Είναι συνειδητική κοινότητα οι Τουρκοκύπροι από το 60, ναι ή όχι? Δεν είναι μειονότητα. Κύριε, είναι ναι ή όχι? Είναι κοινότητα στο Σύνταγμα λαθασμένα. Έτσι λες εσύ. Το 18 με 82 δεν είναι μειονότητα όπως τη θέλεις εσύ, κύριε. Κύριε Παρούτη, ναι, παρακαλώ. Είναι πράγματα τόσο... Συγγνώμη, κύριε Γεωργίου, ένα λεπτό. Αγαπητέ Παρούτη, 10 δια 2 μας κάνει 5 επί 5, όχι 8 και 2. Οι Τουρκοκύπροι είναι μειονότητα? Είναι κοινότητα. Συνειδητική από το 60 της Κυπριακής Δημοκρατίας που προέκυψε τότε. Μας τη λέει για μειονότητα τώρα. Οι αριθμοί μιλούν. Δεν θα καταργήσετε για το επιστήμη των μαθηματικών. Καλά, εσείς θέλετε κάτι άλλο. Θα καταργήσετε επιστήμη των μαθηματικών. Να τους εισφάξετε ούλους, να τους στρίξετε στη θάλασσα. Είναι το που θέλετε. Πάμε ποτέ κάτι τέτοιο? Βεβαίως, το έλεγαν οι Εμείς, κύριε Γεωργίου, σε αντίθεση με εσάς, δεν θέλουμε να μοιράσουμε την Κύπρο. Εμείς λέμε να επανενσωματωθούν οι Τουρκοκύπροι. Εσείς δώσετε τη μισή Κύπρο στους Τούρκους και τώρα μας κάνετε μάθημα πώς θα λύσουμε το Κυπριακό. Εμείς δώσαμε τη μισή Κύπρο στους Τούρκους. Βέβαια. Γιατί ήταν η οφαγή της Κύπρου να δούμε ποιος. Και κύριε Γεωργίου, ένα λεπτό σας παρακαλώ. Θα πάμε σε μια ουσιαστική συζήτηση. Θα πάμε. Μας λέει διάφορα τραγελαφικά, κύριε. Είναι μορφή προς την... Όχι, μας λέει διάφορα τραγελαφικά. Ό,τι θέλει λέει ο καθένας, οι τηλεθεατές μπορούν να κρίνουν, κύριε Γεωργίου. Αλλά ένα λεπτό. Καταρχάς ρωτάνε οι τηλεθεατές να μας πούν οι κύριοι ευρωβουλευτές και τι έγινε προχθές, λέει. Να πούμε τα προχθεσινά. Ναι, να πούμε τα προχθεσινά, αλλά με ενδιαφέρει πολύ αυτό που άνοιξε ο κύριος Γιάδης. Εγώ θα έλεγα, κύριε Γιάδη, ότι 50 και πλέον χρόνια στην κατεχόμενη Κύπρο έχουν δημιουργηθεί δεδομένα τέτοια. Παράνομα. Ασφαλώς παράνομα. Εγώ είμαι πρόσφυγας, κύριε Γιάδη. Εγώ έζησα και την προσφυγιά και τον εγκλωβισμό. Ασφαλώς παράνομα. Αλλά το ερώτημα είναι να μου εξηγήσετε με ποιο τρόπο ανατρέπουμε αυτά τα δεδομένα με ένα ρεαλιστικό τρόπο. Διότι το να λέμε ότι δεν θα ανεχθούμε ποτέ ούτε η Αμόχωστος ούτε η Κερίνια να είναι υπό τουρκική κατοχή, με όλο το σεβασμό με παραπέμπει και στην Κωνσταντινούπολη και στο πάλι με χρόνια με καιρούς πάλι δικά μας σάνε, και όποιος πάει στην Κωνσταντινούπολη καταλαβαίνει ότι είναι πολύ δύσκολο να γίνει αυτό το πράγμα. Παρακαλώ. Θα διαφωνήσω μαζί σας. Μα γι' αυτό είμαστε εδώ, για να συζητήσουμε. Αλλά ξέρετε, είναι ωραία να το λέμε. Και εγώ η Κερίνια είναι, θυμούμε που είμαστε φοιτητές που λέγαμε τα σύνορα μας είναι στην Κερίνια. Μάλιστα. Και βραχνιάζαμε. Να σας πω κάτι πολύ απλό. Παρακαλώ. Να σας πω κάτι πολύ απλό που ίσως δεν άρεσε του Γεωργίου, αλλά θα το αναφέρω. Εντάξει. Εδώ για τον τόπο της επίσκεψης από τώρα, γι' αυτό δεν λέω ότι θα άρεσε του Γεωργίου. Τις προάλλες, πριν πάει ο κύριος Χριστοδουλίδης, είχα επισκεφθεί το Ισραήλ. Ξέρετε, μόλις κατεβαίνω κάτω στο αεροδρόμιο του Ισραήλ, τι γράφουν? Bring them back now. Ξέρετε, αυτό σημαίνει επιστρέψτε τους τώρα πίσω. Εμάς κατεβαίνει στο αεροδρόμιο της Κυπριακής Δημοκρατίας και πείτε μου, κύριε Παρούτη, αν καταλαβαίνεις ότι στην Κύπρο υπάρχει κατοχή, υπάρχουν αγνοούμενοι και εμείς τι κάνουμε να ενημερώσουμε στο εξωτερικό. Και για να έρθω στο ερώτημά σας, πώς θα το πετύχουμε? Πρώτα απ' όλα πρέπει εμείς ήδη να κατανοήσουμε ότι το Κυπριακό δεν είναι ένα εσωτερικό πρόβλημα μεταξύ δύο κοινοτήτων, είναι ένα πρόβλημα διεθνές, εισβολής και συνεχιζόμενης παράνομης κατοχής. Όσον εμείς επιδιώκουμε τη διζωνική διεθνή ομοσπονδία που παραπέμπει σε ένα εσωτερικό πρόβλημα και όσον εμείς με κάτι προσεγγίσεις τύπου ΑΚΕΛ και συναγερμού και ούτω καθεξής λέμε ναι, να ανοίξουμε τότε φράγματα, να εμπορευόμαστε με τους κατακτητές της πατρίδας μας και την ίδια ώρα θέλουμε και από την Ευρώπη να αντιδράσει, να μας στηρίξει βάζοντας κυρώσεις, αυτό είναι πολιτική παράνοια. Δηλαδή, ο Ευρωπαίος θα βάλει κυρώσεις της Τουρκίας και των κατεχομένων, αλλά εμείς μια χαρά να εμπορευόμαστε.
Άρα πρέπει πρώτα απ' όλα να κατανοήσουμε τι είναι το πρόβλημά μας. Συγγνώμη, να εμπορευόμαστε δια του κανονισμού. Ένα λεπτό, κύριε Γεωργίου. Δια του κανονισμού της πράσινης γραμμής. Που δημιουργά θεμητό ανταγωνισμό. Συγγνώμη, είναι εφεύρημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτός ο κανονισμός. Με αποδοχή της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μα ήταν όρος για να μην πάει στο απευθείας εμπόριο. Μας είπε πρέπει να συνενέσετε σε κάτι. Αν λέω κάτι λάθος, αν υπερβάλλω, ή αν θεωρείτε, κύριε Γιάδη, ότι γέρνω προς την άλλη πλευρά, να μου το πείτε. Αλλά συγγνώμη, αυτή είναι η πραγματικότητα. Και σας υπενθυμίζω ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, κάποιοι τουλάχιστον, ερωτοτροπούν με την ιδέα του απευθείας εμπορίου. Όσον κατοχυρώνονται κάποια τετελεσμένα, θα έρχονται να μας βρίσκουν και τέτοιες προκλήσεις, κύριε Παρούτη. Θα το επιβεβαιώσω πλήρως, καθώς, όπως λέω πολλές φορές, λάθος κινούμαστε εδώ και πολλά χρόνια στο Κυπριακό, υποβαθμίζοντας την ίδια την ύπαρξη του Κυπριακού προβλήματος. Καλύτερα να έχουμε τον κανονισμό, κύριε Γιάδη. Μήπως είναι καλύτερα, σκεφτείτε το δηλαδή έτσι, αν θέλετε εθνικά, ρεαλιστικά. Μήπως είναι καλύτερα να έχουμε τον κανονισμό της πράσινης γραμμής, έτσι ώστε να. Δεν θα σας πω εγώ, θα μιλήσω με γεγονότα. Παρακαλώ. Με γεγονότα. Έχουμε έρθει πιο κοντά μετά το άνοιγμα των φραγμάτων σε μια λύση του Κυπριακού. Αυτό να το πούν οι Κύπροι. Εγώ βλέπω σήμερα, πριν λίγο το λέγατε, ότι επιδιώκουν τα δύο κράτη, με το οποίο εγώ λέω ότι δεν είναι αυτό που επιδιώκουν, αλλά χάρη τη συζήτηση να πω ότι επιδιώκουν. Έχουμε έρθει πιο κοντά από τη μέρα που ανοίξαν τα φράγματα. Καθόλου. Ναι. Λοιπόν, παρακαλώ, κύριε Γεωργίου. Ο κύριος Γιάδης δεν θα έρθει ποτέ πιο κοντά. Δεν έχει δει μπροστά του Τούρκων. Ποτέ. Δεν έχει συνευρεθεί με Τουρκοκύπριους. Ναι, κύριε Γεωργίου, επειδή εγώ αν πάω στα κατεχόμενα στην Τουρκία θα συλληφθώ, γιατί είμαστε παράνομοι εκεί. Τι θα συλληφθείς, κύριε, για το όνομα? Υπάρχει ένταλμα σύλληψης, κύριε Γεωργίου. Έχετε ένταλμα σύλληψης, κύριε Γιάδη? Ναι, είμαστε ειδοποιημένοι από τις αρχές της αστυνομίας ότι δεν μπορούμε να περάσουμε στα κατεχόμενα. Και όπως ξέρετε πολύ καλά, υπάρχει σχετική απόφαση στη λεγόμενη Βουλή των Κατεχομένων ότι θεωρούμαστε τρομοκρατική οργάνωση στα κατεχόμενα. Κύριε το ΕΛΑΜ. Ναι. Γιατί προκαλεί προβλήματα στα κατεχόμενα. Προφανώς. Δεν το ήξερα αυτό, ομολογώ, δεν το ήξερα. Μήπως είναι και από οικειήματα της φαντασίας τους τώρα. Όχι. Σας παρακαλώ, κύριε Γιώργο. Θα σας δείξω απόφαση. Εν πάση περιπτώσει, θα σας δείξω άλλα πράγματα. Εγώ σε λίγο περιμένετε. Κύριε Παρούτη, ακούστε. Ναι. Το άνοιγμα των οδοφραγμάτων, ναι, έφερε πιο κοντά τις δύο κοινότητες. Εμείς πάντα είμαστε κοντά με τους προοδευτικούς τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας. Είναι άνθρωποι οι οποίοι στενάζουν πραγματικά κάτω από το ασφιχτικών κλειών του Ερτογάν και των άλλων των εθνικιστών απέναντι. Είναι εκείνοι οι οποίοι σηκώνουν ανάστημα απέναντι στον Ερτογάν, ακόμα και προχθές που ήρθαν εδώ πέρα. Παλεύουν για την κοσμικότητα τους ενάντια στις μαντήλες και στην προηγούσαν Ισλαμοποίηση που πάει να επιφέρει ο Ερτογάν στα κατεχόμενα. Έχετε και εσείς τις δικές σας αμαρτίες, κύριε Γεωργίου. Θα πάω στο 4 τώρα. Όχι μόνο, εντάξει, εγώ νομίζω ότι και το ΑΚΕΛ με την πάροδο των χρόνων διέπραξε λάθη, ακόμα και στις σχέσεις με τους Τουρκοκύπριους. Δεν το αποκλείω, εντάξει, αλλά είμαστε εκείνοι οι οποίοι την έννοια της συνεννόησης και της επαναπροσέγγισης με τους Τουρκοκύπριους την έχουμε κατοχυρώσει χρόνια, πολλά χρόνια, 100 χρόνια τώρα, 100 χρόνια. Εντάξει, υπήρξε μια βίαιη διακοπή αυτής της σχέσης μετά τον πόλεμο, αλλά εγώ δεν πιστεύω ότι με το άνοιγμα των οδοφραγμάτων πήγαμε σε προδοσίες και εμπόρια κλπ. Υπάρχουν και τέτοια. Αν μας πούν και τα κάνουν. Όσοι τα κάνουν, κύριε Γεωργίου, Γεωργίου, τα λαθρεμπόρια, εγώ λέω, υπήρχαν και πρώτου ανοίγματος. Δηλαδή έχουμε περιοχές στην διαχωριστική γραμμή, στη γραμμή καταπαύσεως του πυρός, όπου λαθρεμπόριο γινόταν χρόνια τώρα. Όμως, εγώ, κύριε Γιάδη, θα ήθελα να δούμε αυτό. Και επειδή ο κύριος Γιάδης, τι κάνουμε ένα λεπτό, κύριε Γιάδη. Τον πόθο, τι κάνουμε εκεί πέρα στην Ευρώπη, λέει. Ναι. Καλά. Ελάτε στο τελευταίο, κύριε Γεωργίου. Εάν παρακολουθούσαν τι κάνουμε την περασμένη πενταετία, αλλά και τα τελευταία 20-21 χρόνια που είμαστε εκεί πέρα, εμείς τουλάχιστον, αλλά μιλάω για τα τελευταία 5-6 χρόνια που τα γνωρίζω από πρώτο χέρι, και για την έκθεση προόδου βάζουμε πάρα πολλά καλά στοιχεία που αφορούν στην Κύπρο και στην υπεράσπιση της πατρίδας μας. Αναδείξαμε το θέμα της αμοχώστου με έναν πολύ εμβληματικό τρόπο, με έκθεση που έγινε, με ομιλίες, με διαλέξεις που έγιναν εκεί πέρα. Κάνουμε κάθε χρόνο διάλεξη και συζήτηση στην Ευρωπαϊκή Αριστερά, αλλά και με άλλους Ευρωπαίους ηγέτες, όταν έρχεται ο εκάστοτε γραμματέας του κόμματος στις Βρυξέλλες. Αναδείξαμε το θέμα της ΔΕΑ και ενισχύουμε με κονδύλια για να μπορέσουν να διερευνηθεί η τύχη του αναγνωμένου μας.
κάνουμε επαφές συνεχώς. Η αριστερά, για την οποία μπορώ να μιλήσω, είναι ένας διαχρονικός υποστηρικτής της Κύπρου, του αγώνα μας, του λαού μας, τα τελευταία 20-21 χρόνια που είμαστε εκεί πέρα. Απόδειξη οι ενέργειες, οι πράξεις, οι συμπεριφορές, οι εκδηλώσεις, τα ψηφίσματα, οι εκθέσεις, τα οποία διαχειρίζεται η Ευρωπαϊκή Αριστερά στις Βρυξέλλες. Λοιπόν, θα διαβάσω 2-3 μηνύματα τηλεθεατών. Μάλιστα, λέει, να πω. Θα πείτε, έχουμε χρόνο. Ναι. Έχουμε χρόνο, έχουμε πέραν των 30 λεπτών χρόνο. Παρακαλώ, λέει, ρωτήστε τον καλεσμένο σας, τον κύριο Γεωργίου, η καταψήφιση στην Ευρωβουλή της πρότασης της ανάδειξης των κρίζων λύκων σε εγκληματική οργάνωση και την καταψήφιση επίσης της πρότασης ανάδειξης της Τουρκίας ως κατοχικής δύναμης συνάδει προς το εθνικό συμφέρον. Επίσης, η διζωνική συνάδει με τις αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στα ανθρώπινα δικαιώματα. Είναι, ο κύριος Πανίκχος αυτός και ο κύριος Χρήστος. Μέσω Facebook είναι αυτές οι ερωτήσεις. Πώς εισηγείται ο κύριος Γιάδης να πείσουμε την Τουρκία να μετατρέψει την τουρκοκυπριακή κοινότητα σε μειονότητα? Είναι ο κύριος Χρήστος αυτός. Ο κύριος Μαυρίδης θα είναι σε πολύ λίγο μαζί μας. Μέσω τηλεφώνου έχει κάτι που είναι αδύνατο να ανατρέψει. Ο κύριος Μιχάλης Σταύρου λέει, χωρίς να έχουμε και αξιόπιστη ενημέρωση από τα όσα συμβαίνουν στην Ευρωβουλή, από τους Κύπριους Ευρωβουλευτές, ο κάθε Ευρωβουλευτής βγαίνει και λέει τα δικά του. Λογικά θα έπρεπε να υπάρχει ένα όργανο όπου αξιόπιστα θα ενημερώνονται οι Κύπριοι πολίτες. Αυτό που υπάρχουν ιστοσελίδες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Με άμεση ενημέρωση. Με άμεση ενημέρωση που μπορούμε και να δούμε και να διαβάσουμε. Αυτό που βγαίνει προς τα έξω με αντιπαραθέσεις μεταξύ των Κυπρίων Ευρωβουλευτών δεν είναι και η καλύτερη εικόνα. Τώρα, όσο για τη λύση της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας και την οποία επικαλούνται οι πλήστοι πολιτικοί και τα πολιτικά κόμματα όπως ο κύριος Γεωργίου, τώρα στην εκπομπή σας, ο κυπριακός λαός απέρριψε αυτή τη λύση και οι πολιτικοί και το κράτος οφείλουν να σεβαστούν τη θέληση του κυπριακού ελληνισμού. Ας κάνουν ένα δημοψήφισμα για αυτό το θέμα για να επικυρώσουν εκ νέου την επιθυμία του κυπριακού ελληνισμού. Αν λάβουμε υπόψη την πορεία του Κυπριακού από το 1974 και εντεύθε, είναι ένας αγώνας πισωγυρίσματα, ηττοπάθειας και παραχωρήσεων. Παρακαλώ κύριε Γεωργίου να πάμε τώρα... Να πω κάτι που θέλω να πω προηγουμένως. Όχι, να μου επιτρέψετε να πάμε στον Κώστα Μαυρίδη, μάλιστα, συνάδελφό σας Ευρωβουλευτή, για να πούμε στη δεύτερη ενότητα τι έγινε προχθές στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αυτά προηγουμένως για να κλείσουμε. Ναι, καλό θα ήταν. Να τον ακούσουμε τον κύριο Μαυρίδη. Σας ακούω πάντως εγώ. Παρακαλώ κύριε Μαυρίδη, τι έγινε προχθές και θα σας δώσω τον λόγο να... Ναι. Μπορώ να έχω τον λόγο? Τον έχετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σε εσάς και στους συνάδελφούς μου αλλά και στους τηλεθεατές. Απολογούμε γιατί συνέβη κάτι πολύ έκτακτο και με καθυστέρησα και έτσι δεν μπορώ να είμαι με άμεση σύνδεση. Όμως μπαίνω επί του θέματος κατευθείαν. Σας ακούμε. Πρόλαβα να ακούσω μία λέξη και θα αναφερθώ και στα γεγονότα πρόσφατα τις τελευταίες μέρες στο Ευρωκοινοβούλιο. Το ακούω συχνά και από πολιτικούς, αυτή τη λέξη το ακούω και από πολίτες. Πρέπει να πείσουμε, δηλαδή περίπου νομίζουν ίσως κάποιοι ότι το να διευθετήσουμε και να το Κυπριακό και να απαλλαχτούμε από την κατοχή ή άλλο τέτοιου είδους συμφέροντα είναι θέμα πειθούς. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Μακάρι να ήταν έτσι. Αυτά είναι ευχολόγια, είναι περισσότερο θεωρητικά θέματα. Στην ουσία ασκείς πιέσεις επιβάλλοντας κόστος, ενδυναμώνεις την αποτρεπτική σου ισχύ και φυσικά την άμυνα, την οικονομία. Είναι θέμα συμφερόντων. Έρχομαι τώρα στο καθ' αυτό θέμα τι συνέβηκε εκεί στο Ευρωκοινοβούλιο. Δεν θα μπω σε χαρακτηρισμούς, θα μείνω μόνο στα γεγονότα, τα οποία καταγράφονται και στις ψηφοφορίες. Ο συνάδελφος μου του ΕΛΑΜ, εκ μέρους της πολιτικής του ομάδας, πρότεινε και επέμενε να γίνει εκτός από συζήτηση για την παράνομη επίσκεψη του Ερντογάν στην Κύπρο, πράγμα το οποίο και άλλες πολιτικές ομάδες θέλαμε να θέσουμε στην ατζέντα, επέμενε να γίνει και ξεχωριστό ψήφισμα για αυτό το θέμα, ενώ την ίδια Ολομέλεια, τώρα δηλαδή που είμαστε στο Στρασβούργο, είχαμε και το πιο σημαντικό έγγραφο
το οποίο διαμορφώνει το Ευρωκοινοβούλιο σε σχέση με την Τουρκία. Ποιο είναι αυτό το έγγραφο? Η έκθεση για την Τουρκία. Εν ώψη αυτής της επιμονής του είχαμε κάνει μια συνεκτίμηση και οι παραδοσιακοί μας φίλοι στο Ευρωκοινοβούλιο από άλλα κράτη-μέλη και άλλες πολιτικές ομάδες σύντριπτικά δεν αποδέχονταν να γίνει και ξεχωριστό ψήφισμα. Ο ίδιος επέλεξε να το θέσει όμως επίμονα και παρόλο που του το έθεσε και η πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου, τελικά είχαμε συντριπτική απόρριψη του αιτήματος του. Κύριε Μαυρίδη, με συγχωρείτε, μια μικρή ερώτηση. Η πολιτική θέση εκάστου μέλους και του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και της Βουλής των Αντιπροσώπων και του Ελληνικού Κοινοβουλίου είναι θέση πολιτική, έστω και αν εξασφαλίσει την ψήφο του ενός. Συνεπώς μπορεί ο κύριος Γιάδης να πει ότι εγώ ήθελα να κάνω αυτή τη ριζοσπαστική πρόταση και γνωρίζοντας ότι δεν θα περνούσε. Δεν είναι κακό. Ακούστε, δικαίωμά του να το προασπιστεί. Να σας πω όμως τι δεν είναι δικαίωμά του. Παρακαλώ. Δεν είναι δικαίωμα του να λέει δημόσια πρέπει να κάνουμε συμμαχίες, πρέπει να εργαζόμαστε στο παρασκήνιο, πρέπει να συνεργαζόμαστε μεταξύ μας, όχι μόνο Κύπροι και Ελλαδίτες, αλλά να αξιοποιούμε πρωτίστως τους ξένους ευρωβουλευτές και στην περίπτωση αυτή να διαφαίνεται η ήττα και να επιμένει σε αυτό. Συνεχίζω όμως. Η πολιτική μου ομάδα είχε την πρόθεση, αλλά και άλλες ομάδες, και εκ μέρους τονίζω της πολιτικής μου ομάδας, των σοσιαλιστών και δημοκρατών, έχει τη σημασία του, ναι. Ανακοίνωσα, και τονίζω τη λέξη, εκ μέρους της ομάδας ανακοίνωσα, εκεί στο Ευρωκοινοβούλιο που ήταν και ο συνάδελφός μου, ότι θα προχωρήσουμε στη συζήτηση αυτή με έντονη καταδίκη της επίσκεψης του Ερντογάν στα κατεχόμενα και ταυτοχρόνως θα προχωρήσουμε και θα υποβάλουμε, μάλιστα θα υποβάλει την τροπολογία και έχει σημασία ποιος? Ο ίδιος ο συνάδελφος μας, ο Ισπανός Ευρωβουλευτής, ο οποίος είναι ο εισηγητής της έκθεσης για την Τουρκία, να υποβάλει τροπολογία έντονης καταδίκης της επίσκεψης του Ερντογάν. Από την ήτσα που είχαμε την Δευτέρα το απόγευμα, ακούστε το αυτό, να το ακούσουν όλοι οι τηλεθεατές, στο Ευρωκοινοβούλιο όταν τέθηκε η τροπολογία από τον συνάδελφό μας, τον συνάδελφο Ευρωβουλευτή από την Ισπανία, πήρε καθολική υποστήριξη, καθολική, περιλαμβανομένης της στήριξης της ομάδας του αγαπητού μου Γιάδη. Δεν έχω προσωπικά με κανένα, μπήκα στην πολιτική για αυτά που πιστεύω και συνεχίζω να λέω κάτι που ισχύει και για τον συνάδελφο μου τον Γεωργίου. Υπερψηφίζω οτιδήποτε θεωρώ σωστό, είτε προέρχεται από τα αριστερά μου, είτε προέρχεται από τα δεξιά μου, γιατί θέτω στην πράξη, υπεράνω την πατρίδα όπως τα αντιλαμβάνομαι. Και αυτό που σας λέω έχει και προσωπικό κόστος πολιτικά. Πιθανόν να ήμουνα σε πολύ ψηλότερη θέση στην ηγεσία του Ευρωκοινοβουλίου αν δεν επέλεγα με πολιτικό κόστος να αποστασιοποιούμε από θέσεις ακόμα και της δικής μου πολιτικής ομάδας. Ευχαριστώ κύριε Μαυρίδη. Με αγάπη. Γεια σας. Ευχαριστώ κύριε Μαυρίδη. Κύριε Μαυρίδη, πριν κλείσει. Παρακαλώ, αν έχει τη δυνατότητα η παραγωγή να τον καλέσει να ακούσει. Παρακαλώ κύριε Γιάδη. Ακούν οι τηλεθεατές. Εντάξει, όχι, είναι καλό. Θέλω τον κύριο Μαυρίδη για να απαντήσει, σας παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ. Προσπαθεί η παραγωγή. Εντάξει, είναι κάτι που. Απλώς κάτι του έτυχε και ανατράπηκε ο πρόγραμμα. Μια μικρή παρέμβαση. Απλά θέλω να θέσω ένα ερώτημα και να σας απαντήσει σε κάτι πολύ σημαντικό που θα αναφερθώ. Εάν τον έχουμε, να ενημερωθούμε, παρακαλώ. Συνεχίστε, κύριε Γιάδη. Ξεκινώντας πρώτα από αυτό, μέχρι να δούμε αν καταφέρουμε να βρούμε τον κύριο Μαυρίδη. Όσον αφορά το άνοιγμα των οδοφραγμάτων, μια μικρή περίληψη και να αλλάξουμε θέμα. Και θα θυμίσω σε όλους ποια ήταν η κατάσταση πριν ανοίξουν τα οδοφράγματα, με ποια είναι η κατάσταση σήμερα. Και να θυμίσω τα οικονομικά προβλήματα που είχαν στα κατεχόμενα και πόσα προβλήματα αντιμετωπίζαν και σε τι δύσκολη θέση ήταν στα κατεχόμενα πριν ανοίξουν τα οδοφράγματα που τους έδωσαν
οξυγόνο, χρήματα και βλέπουμε τι συμβαίνει σήμερα που μιας και αναφέρθηκε στην Επιτροπή Αγνοωμένων, δυσκολεύει και το έργο τους, καθώς αυτή η ανάπτυξη που υπάρχει τώρα στα κατεχόμενα έρχεται και καλύπτει χώρους οπότε θα μένει αγνοούμενη. Συνεχίζοντας, όσον αφορά το Κυπριακό, μια πολύ γνωστή ρίση σε όλους που είναι η αρχή των Ηνωμένων Εθνών. Τίποτα δεν έχει συμφωνηθεί εφόσον έχουν συμφωνηθεί όλα. Απολύτως σωστό και απολύτως παρουσιάζει πλήρως την εικόνα του τι συζητούμε σήμερα. Κύριε Γιαδί, κύριε, κλείσουμε το θέμα Μαυρίδη. Λοιπόν, ναι. Επικοινώνηση η παραγωγή είναι εκ των πραγμάτων αδύνατον να μας ακούσει, λέει. Εντάξει. Θα θέσω εγώ το ερώτημά μου. Να το θέσετε. Λοιπόν, ολοκληρώνω με αυτό που έλεγα τώρα και έρχομαι στο τι διαμήφθηκε στην Ευρωβουλή. Ομοσπονδία βάσει διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Αυτό θα το θέσω στον αγαπητό Γιώργο να μας πει τη δική του απάντηση. Σε ποια χώρα εφαρμόζεται μια τέτοια ομοσπονδία που είναι βασισμένη πάνω σε εθνοτικές διαφορές και σήμερα λειτουργεί, όπως είναι η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία και είναι καλό να την αντιγράψουμε. Και πώς εμείς θα μπορέσουμε να πείσουμε για ένα σύστημα που δεν μπορεί να λειτουργήσει εκ των πραγμάτων. Και όταν βάζαμε στο κοινοβούλιο. Ποιο είναι το σύστημα, η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Και γράφουμε βιώσιμη και λειτουργική λύση, και εκεί έχω βάλει την εξής λέξη που έχω πει προηγουμένως. Δημοκρατική, η οποία δεν είναι η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Ερχόμενος σε αυτό που έχει πει ο κύριος Μαυρίδης. Και ρωτώ, ο κύριος Μαυρίδης που λέει τώρα πολιτική θα ξέρετε ποια είναι, κύριε Παρούτη? Παρακαλώ. Ότι έβαλα τροπολογία στην έκθεση για την Τουρκία για τους ηρωμάρτυρες του ελληνισμού της Κύπρου, Τάσον Ισαάκ και Σολωμός Σολομού, και ο κύριος Μαυρίδης δεν μπόρεσε να πείσει την πολιτική του ομάδα να το ψηφίσει. Σοσιαλιστές δημοκράτες τάχθηκαν υπέρ. Ακόμη και ο κύριος Γεωργίου, που μας χωρίζουν τεράστιες διαφορές, αρκετοί από την ομάδα του, όχι όλοι, της αριστεράς, αρκετοί από την αριστερά, 26 άτομα από τους 46, ψήφισαν υπέρ. Κύριε Γιάδη, δεν έχετε αντιληφθεί τώρα, έχετε ήδη ένα χρόνο σχεδόν, έτσι? Μάλιστα. Δεν έχετε αντιληφθεί λίγο πώς λειτουργεί το μαγαζί που λέγεται Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Ότι όχι μόνο το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, γενικά η διεθνής πολιτική. Ακριβώς. Αλλά επειδή είστε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Είναι θέμα συσχετισμών, είναι θέμα ισορροπιών, είναι θέμα ομάδων κλπ. Λοιπόν, δεν έχουμε μπει τώρα να ακούσουμε τη θέση σας για τα όσα διαδραματίστηκαν αυτή την εβδομάδα. Κύριε Γεωργίου, θα σας δώσω τον λόγο. Θα πρέπει να πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Είμαστε πίσω, κυρίες και κύριοι, στη σημερινή εκπομπή και στη σημερινή συζήτηση με προσκεκλημένους στο στούντιο τους ευρωβουλευτές Γιάδη και Γεωργίου. Έγινε μια συζήτηση για το τι προηγήθηκε στην Επιτροπή Εξωτερικών. Είμαστε όμως και στα διαδραματισέντα κατά την τρέχουσα εβδομάδα. Ο κύριος Γεωργίου έχει τον λόγο, παρακαλώ. Είναι πάρα πολύ απλή απάντηση. Μα πώς θα δεχτεί η Ευρώπη μια μη δημοκρατική λύση όπως είναι η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, όπως έχει δεχτεί να υπάρχει το Βέλγιο, που είναι η πρωτεύουσα της Ευρωπαϊκής. Η έδρα. Πρωτεύουσα, εισαγωγικά η έδρα, με αρκετά ζητήματα τα οποία λύνουν οι άνθρωποι. Έχουμε ομοσπονδία στην Αμερική, έχουμε ομοσπονδία στην Γερμανία. Ουσιαστικά έχουμε δηλαδή αυτόν το μοντέλο υπάρχει και λειτουργεί, και σε εμάς βέβαια έχει επιλεγεί τούτον το μοντέλο λόγω των ειδικών συνθήκων. Διαρωτούμε, κύριε Παρούτη, με βάση όλα αυτά τα διαδραματιστικά τα τελευταία 51 χρόνια, πώς μπορεί κάποιος να πάει και να πείσει για αλλαγή στη βάση λύσης του Κυπριακού, έχοντας υπόψη το εξής. Ο κύριος Γιάδης πήγε να ορκίσει τον κύριο Τραμπ. Ο κύριος Τραμπ είναι πάρα πολύ αγαπητός και εκθιάζει τον κύριο Ερντογάν. Ο κύριος Γιάδης ανήκει στην ομάδα των συντηρητικών ECR, με επικεφαλής την κυρία Μελώνη. Η κυρία Μελώνη προχθές σφιχτά γκάγιαζε και φιλούσε τον κύριο Ερντογάν, τον αποθέωνε και έχουν συνάψει εμπορικές και εξοπλιστικές συμφωνίες. Εδώ πέρα έμπηκε ζήτημα από τον κύριο Γιάδη για το ζήτημα να καταργηθεί η Διζωνική Δικοινοτική και δεν πέρασε από το Κοινοβούλιο, που είναι το πιο προοδευτικό κομμάτι αυτών των οργάνων της Ευρωπαϊκής. Δεν επέρασε, προσέξτε. Η διακοπή της ενταξιακής δεν επέρασε. Δηλαδή συνεχίζει, οι συνάδελφοι του στην ομάδα στην οποία ανήκει ο κύριος Γιάδης, οι Ιταλοί για παράδειγμα, τι λένε, αφού κάνετε προσωμείωση? Να πούμε για τους Ιταλο-Γάλλο-Πολωνούς της ομάδας του. Ναι. Έβαλε η αριστερά
η ΛΕΦ. Όχι, στην πρόταση του κυρίου Γιάννη να μου πείτε, κύριε Γιώργο. Θα σας απαντήσω. Παρακαλώ. Βάλαμε εμείς που είμαστε οι τουρκόφιλοι και οι μη πατριώτες τροπολογία να υπάρξει εμπάρκο όπλων στην Τουρκία. Τι έκανε η ομάδα του, η οποία θα αλλάξει τη βάση λύσης του Κυπριακού? Ψήφισαν κατά. Και ο κύριος Γιάδης όχι. Ο κύριος Γιάδης και οι υπόλοιποι Κύπροι ευρωβουλευτές ψήφισαν υπέρ, για να είμαστε καθαροί. Όμως οι πολιτικές τους ομάδες. Οι πολιτικές τους ομάδες, είπα όλοι κύριε, οι πολιτικές τους ομάδες, η δεξιά, η συντηρητική, οι δίθεν πατριώτες με τους οποίους έχει στενές σχέσεις ο κύριος Γιάδης, οι σοσιαλιστές, πλην των πρασίνων που πήγα στην αποχή, όλοι ψήφισαν κατά. Δηλαδή, σε έναν περιβάλλον τέτοιο, όπου στην Ευρώπη αλλά και στον κόσμο δεν είναι αγγελικά διαμορφωμένα τα πράγματα. Σαφώς. Έχουμε την εντύπωση ότι εμείς δεν πήγαινε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και έδωσε μάχη, κύριε Παρούτη, για να επιβληθούν κυρώσεις. Πέτυχε κάτι? 0. Και αυτόν τώρα το στρέψαμε το τιμόνι προς την κατεύθυνση αξιοποίησης των ευρωτουρκικών. Μήπως και μέσα από αυτόν τον διάλογο που αναπτύσσεται, όπου η Τουρκία προφανώς θα πάρει πάρα πολλά πράγματα, μήπως καταφέρουμε να πείσουμε για την ανάγκη να επαναρχίσουν οι διαπραγματεύσεις από εκεί που έμειναν στο Κραν Μοντάνα. Άρα, μιλάμε για λόγια κενά, που στο τέλος της μέρας εκείνων που βλάφτουν είναι μόνο την Κυπριακή Δημοκρατία και τα συμφέροντα του Κυπριακού λαού, και το μόνο που εξυπηρετούν είναι τον Ερντογάν και τον κύριο Τατάρ. Κύριε Γεωργίου, προχθές στο χειρισμό ή στην πρωτοβουλία που πήρε ο κύριος Γιάδης, είναι καταδικαστέα ως πολιτική πρωτοβουλία ή θεωρείτε ότι δεν ήταν και καλύτερη, διότι δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι θα πρέπει να συμφωνούμε σε όλα, ούτε σε αυτή τη συζήτηση θα συμφωνήσουμε όλοι σε όλα? Θέλω να επαναλάβω το εξής. Παρακαλώ. Είπε ο κύριος Μαυρίδης κάποια πράγματα γι' αυτό. Την περασμένη πενταετία δεν είχαμε τέτοια προβλήματα. Να σκεφτεί κάποιος γιατί τα έχουμε τώρα. Ναι, αλλά η λαϊκή ετυμηγορία αποφάσισε να στείλει και τον κύριο Γιάδη στο αλλά Ευρωπαϊκό. να σκεφτεί κάποιος γιατί τώρα έχουμε τώρα τα προβλήματα και την περασμένη πενταετία που πάλι υπήρχε συναγερμός, πάλι υπήρχε δίκο, πάλι υπήρχε. Δεν είχατε ΕΛΑΜ. Δεν είχαμε τέτοια. Άρα είναι το ΕΛΑΜ. Όχι, είναι διαφορετικές του θέσεις ενδεχομένως. Αυτή που βλέπετε, ναι, είναι η τροπολογία, σας την παραδίδω παρακαλώ, την οποία από το πρωί της Δευτέρας, μόλις αφήχθη το αεροπλάνο στο Στρασβούργο, την κυκλοφόρησε. Την διαμορφώσαμε, την είδαν και οι συνάδελφοι από το Δημοκρατικό Συναγερμό. Του κυρίου Γιάδη τη δείξατε? Όχι. Να τη διαβάσω γρήγορα? Ναι, παρακαλώ. Επαναλαμβάνει τη βαθιά του ανησυχία σχετικά με όλες τις μονομερείς ενέργειες που αποσκοπούν στην εδραίωση επιτόπου της μόνιμης διαίρεσης της Κύπρου αντί της επανένωσής της. Σε αυτό το πλαίσιο καταδικάζει την πρόσφατη παράνομη επίσκεψη του Προέδρου Ερντογάν στα κατεχόμενα της Κυπριακής Δημοκρατίας, καθώς και τις προκλητικές του δηλώσεις, οι οποίες έδωσαν σε κίνδυνο τις προσπάθειες του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της διεθνούς κοινότητας γενικότερα και άλλων εμπλεκομένων μερών για την επανέναρξη ουσιαστικών διαπραγματεύσεων στο συμφωνημένο πλαίσιο. Λυπούμαστε που τέτοιες μονομερείς ενέργειες ισοδυναμούν με άμεση παράνομη παρέμβαση κατά των συμφερόντων της ελληνοκυπριακής και της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Καλή. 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 Όχι, είναι καλή. Είναι πολλά καλή, κύριε Παρούτη. Και ενώ ήταν δική μας πρωτοβουλία του ΑΚΕΒ, με συγχωρείτε, είπαμε όχι. Δεν θα πάμε να κάνουμε τους ωραίους μες στο κοινοβούλιο. Δέστε την εσείς του συναγερμού, συμφωνείτε? Ναι, συμφωνούμε. Τη στείλαμε στον εισηγητή που έχει έναν άλλο στάτους και μια άλλη αναγνώριση, το σοσιαλιστή, και του είπαμε αυτόν το πράγμα το καταδικάζουμε και σε παρακαλούμε να περιληφθεί η τροπολογία. Μπορεί να το κατηγορηθεί. Τελειώνω. Στην έκθεση. Ο κ. Γιάδης τι είπε? Μου λέτε του την δώσατε? Όχι, διότι όταν κατεβήκαμε και πήγαμε προς το απόγευμα της Δευτέρας. Δεν τον ήβρετε. Όχι, το βρίσκαμε εύκολα αν θέλαμε. Διαπιστώσαμε ότι εκινήτουν μόνος του ως μοναχικός λύκος για να κάνει βασικά σοου, κύριε, για να κάνει επικοινωνιακά κόλπα ο κ. Γιάδης, για να παίξει στην Κύπρο ότι εγώ καταδίκασα τον Ερντογάν κλπ. Και εμείς το ίδιο πράγμα κάναμε. Οπότε δεν του την ιδιοχετεύσαμε. Επήγαινε ο κ. Γιάδης από μόνος του, ήμασταν μέσα στο αεροπλάνο,
Δεν μας ενημέρωσε από το πρωί να μας πει θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Ίσως. Εσείς με ενημερώσατε για την τροπολογία σας. Σας είπα όχι γιατί κινηθήκατε μόνος σας. Πώς το ξέρατε? Το ξέρατε? Το απόγευμα της μέρας. Άρα σημαίνει το ξέρατε. Άρα κάνετε πολιτικά παιχνίδια. Το απόγευμα εκείνης της μέρας διαπιστώσαμε ότι ο κύριος Γιάδης εκινήτουν σε βαθμό που θα το πω. Αγαπητέ μου Παρούτη, σημειώνετε τις ώρες. Απόγευμα εκείνης της μέρας. Δηλαδή της Δευτέρας καταλαβαίνετε. Θα το πω. Μπράβο. Κύριε Παρούτη, όταν ενημερωθήκαμε από τον εισηγητή ότι υπήρχε αυτή η πρωτοβουλία από τον κύριο Γιάδη, που τον εκνεύρισε πάρα πολύ, ξέρετε γιατί? Γιατί εκουβεντιάζαμε για μια στιβαρή, σοβαρή διαδικασία με την έκθεση που θα συμπεριλάμβανε και καταδίκες της Τουρκίας και του Ερντογάν και τα πάντα. Και ο κύριος Γιάδης ήθελε να κάνει το δικό του το μοναχικό παιχνίδι. Με έναν συντριπτικό τρόπο να απορρίφθηκε η πρόταση του κύριου Γιάδη, υπερψηφίστηκε από την συντριπτική πλειοψηφία του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και ενσωματώθηκε τελικά. Το πρόβλημα, ξέρετε ποιο είναι? Ότι ο κύριος Γιάδης είπε στη μία νύχτα, αλλά αυτό δεν με αφορά εμένα, και οι πολιτικές του και ο τρόπος που κινείται και ενεργεί, δέχτηκε μια νύχτα η Κύπρος. Ο κύριος Γιάδης, βρισκόμενος σε πανικό, κύριε Παρούτη, άρχισε να βρίζει θεούς και δαίμονες και να τα ρίχνει πάνω μας, ότι φταίμε εμείς γιατί έγινε. Ποιον έβρισα, κύριε Γεωργίου? Και επιπλέον. Κύριε Γεωργίου, λέτε έβρισα, ποιον έβρισα, κύριε Γεωργίου? Υπέσκαψε, όταν μιλώ να μην με διακόπτεις. Είπες έβρισα. Όταν μιλώ να μην με διακόπτεις. Συγγνώμη. Όταν μιλώ να μην με διακόπτεις. Κύριε Γεωργίου. Όταν μιλώ να μην με διακόπτεις. Πείτε ποιον έβρισα και τι είπα. Μας αποκάλεσες τουρκόβιτους και προδότες γιατί δεν ψήφισαμε κάποιο πράγμα. Εγώ εσάς αποκάλεσα τουρκόβιτους και προδότες. Βρείτε μου τη δήλωση. Βρείτε μου τη δήλωση. Σε συζήτηση μαζί σου, αλλά και στις δηλώσεις που έκαναν οι Ελαμίτες, οι φίλοι σου, μου τη δήλωση, ο Γεάδης είπατε, μας ανέβασαν να μας κάψουν πάνω τα καταδικά της αυτά, δηλαδή, αυτά που λένε... Είναι αυθεντικό, είναι προϊόν μοντάζ. Είναι μοντάζ. Έτσι είπε η αστυνομία στις προάλλες. Τι είπε η αστυνομία? Ότι δεν αφαιρετικά φωτογραφία. Η αστυνομία το είπε, δεν το είπα εγώ. Παίζει με τα μοντάζ ο κύριος Γιάδης, όπως και με τη φωτογραφία που χαιρετούσε ναζιστικά όταν του την έδειξα, μου λέει είναι μοντάζ. Άρα θα πρέπει να την καταδικάσει, εν πάση περιπτώσει. Λέω ότι εμείς έκαναμε δουλειά, έμπηγε η τροπολογία μέσα, ο κύριος Γιάδης θέλησε να παίξει παιχνίδια μόνος του, αλλά το πρόβλημα, ξέρετε ποιον είναι? Άρχισε να βρίζει και συναδέλφους σας. Άρχισε να λέει ότι ο Ξαθούλης, ο Ταοχή, ο Ψή. Μα εξέδωσε ανακοίνωση σήμερα η Ένωση Συντακτών. Εξέδωσε ανακοίνωση η Ένωση Συντακτών Κύπρου που του λέει ότι θα πρέπει να συμβιβαστεί με τη δημοσιογραφική αλήθεια. Θα αρχίσουμε τώρα επιθέσεις και σε βάρος των δημοσιογράφων. Εντάξει, ένα λεπτό, ένα. Τώρα μου στάλει και κάτι, κύριε Γιάδη, ότι ο πρόεδρος στο πλαίσιο της επίσκεψης του στην Κύπρο, ο Έλληνας πρόεδρος, είδε τον πρόεδρο Χριστοδουλίδη, τον πρόεδρο της Βουλής, τους αρχηγούς των κομμάτων πλην του ΕΛΑ, και ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας αρνήθηκε να συναντηθεί με την ηγεσία του ΕΛΑ, λέγοντας ότι δεν επιθυμεί να συναντηθεί με τη Χρυσή Αυγή της Κύπρου. Έρχονται στα... Έγινε κάτι τέτοιο, συναντήθηκε ή δεν έχετε? Δεν γνωρίζω τώρα. Δεν γνωρίζετε. Δεν έχω πληροφορήσει. Λοιπόν, σήμερα έφθα το Αγίος. Εντάξει. Κύριε Γιάδη, επ' αυτόν που είπε ο κύριος Γεωργίου. Λοιπόν, και επί της καταγγελίας την οποία του κάνει η Ένωση Συντακτών Κύπρου να τοποθετηθεί. Θα απαντήσω και αυτό ό,τι θέλετε. Ναι. Θα τα απαντήσει, έχουμε, παρακαλώ. Λοιπόν, πρώτα, έχει πει προηγουμένως ο κύριος Μαυρίδης ότι δεν μπορούσε να μπει ταυτόχρονα μια έκθεση και ένα ψήφισμα. Η έκθεση για την Τουρκία και να μπει και ψήφισμα καταδίκης της επίσκεψης Ερντογάν. Λοιπόν, την ίδια μέρα, και αυτό επιβεβαιώνεται ότι είναι ψέμα και μπορώ να το αποδείξω, την Πέμπτη είχαμε δύο θέματα για ψήφιση για την Ουκρανία. Για την Ουκρανία. Την Πέμπτη τώρα που μιλάμε. Το πρωί, πρωτού τελειώσετε. Είχαμε δύο θέματα για την Ουκρανία. Αν πάμε και σε προηγούμενες ολομέλειες, μπορώ να σας βρω πάρα πολλά που έχει ταυτόχρονα πολλά θέματα για την Ουκρανία και ψηφίζουμε. Αν λέω ψέματα, μπορεί να το διαψεύσει τώρα ο κ. Γεωργίου. Και έχω εδώ μαζί μου τις ολομέλειες. Εκείνο που δεν καταλαβαίνει λοιπόν, ένα λεπτό, κύριε Γεωργίου. Ξέρετε ποιον είναι? Ότι η κυρία Κάρλας κοιμάται και ξυπνά με την Ουκρανία. Η Ουκρανία αυτή τη στιγμή, καλός ή κακός, είναι πρώτο θέμα. Θα το έχουμε 3 φορές την ημέρα. Μπράβο. Με το Κυπριακό τι γίνεται? Λοιπόν, ήβρες συμμάχους, κύριε. Έκαμε συνεργασίες. Το έψαξες αν το πράγμα περνάει ή δεν περνάει? Περίμενε να μ' ακούσετε, κύριε Γεωργίου. Το ανακοίνωσες από μόνος σου. Κύριε Γεωργίου, μην αγχώνεστε. Εγώ να αγχωθώ. Περιμένετε, λοιπόν, κύριε Γιάδη, θα πάρετε απαντήσεις. Κύριε ο κύριος Γεωργίου προηγουμένως έχει πει ότι ένα μοντέλο λύσης του Κυπριακού είναι το Βέλγιο. Φαίνεται ο κ. Γεωργίου δεν καταλαβαίνει τη διαφορά Βαλόνι Φλαμαδί με Τούρκους και Έλληνες. Τι διαφορά υπάρχει και μας λέει ένα μοντέλο το οποίο λειτουργεί προβληματικά,
Και ο λόγος που υπάρχει σήμερα το Βέλγιο είναι γιατί υπάρχει εκεί πέρα το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και τα ευρωπαϊκά όργανα. Αν αύριο φύγουν όλα αυτά από εκεί, το Βέλγιο θα καταρρεύσει. Είναι και έχει πάρει. Και είναι πιθανολογίες. Περίμενε, κύριε Γεωργίου. Εντάξει, τώρα ανοίγουμε 30 θέματα. Τώρα είναι να πάμε τώρα στο Παρούτη, να με αφήσω ολοκληρώσω. Παρακαλώ, κύριε Γιάδη, έχετε τον λόγο. Επειδή λένε πιθανολογίες και επειδή, όπως σας είπα ξανά, έχω κάνει διπλωματική στο συγκεκριμένο κομμάτι, θα του θέσω ένα ερώτημα. Ποια χώρα έχει το ρεκόρ ακυβερνησίας ανά το παγκόσμιο? Το Βέλγιο. Μπράβο. Γιατί? Διότι δεν τα βρίσκαν, κύριε Γιάδη. Λοιπόν, ελάτε σε αυτό το θέμα. Ακούστε λίγο. Θα έρθω στο θέμα. Δεν τον βολεύει να έρθει στο θέμα του, κύριε. Μπαίνω τώρα στο θέμα. Μπαίνω απευθείας στο θέμα. Προσπαθώ και πάει γύρω-γύρω να μας λέει για τα Βέλγια και για τις Βρυξέλλες. Κάμετε λίγη υπομονή και θα ακούσετε. Λοιπόν, για να τελειώσει ο χρόνος. Δεν είναι κακό, κύριε, να παραδεχτείς ότι έκανα λάθος, δεν υπολόγισα καλά τα πράγματα και απολογούμε. Πες μια απολογία. Κύριε Γεωργίου, θα φάτε το χρόνο για να μιλάτε από πάνω μου. Κύριε Γεωργίου, να μιλήσει. Λοιπόν, δεν θα απολογηθεί αυτός που ζήτησε ψήφισμα και πήρε στήριξη από την ομάδα του και από την ομάδα και αυτοί που δεν το ψήφισαν να μην απολογούνται. Αυτοί έπρεπε να απολογηθούν. Λοιπόν, και οδήγησαν την Κύπρο. Κύριε, οι 420 από τους 450 πρέπει να απολογηθούμε στο Γιάδη. Οι 420. Όχι, μάλλον εννοεί τους Κύπριους συναδέλφους του. Εντάξει, το κατάλαβα όλοι εγώ. Οι Κύπριοι ψήφισαν για το ψήφισμα. Παρακαλώ, κύριε Γιάδη. Λοιπόν, αν μου επιτρέπει ο κύριος Γεωργίου. Όχι, σας επιτρέπει, συνεχίστε. Και σας επιτρέπει η εκπομπή. Ο κύριος Τραμπ και η κυρία Μελώνη έχουν βρεθεί με τον Ερντογάν. Είναι οι φίλοι σας. Ναι, βρέθηκαν. Είναι οι φίλοι σας. Περιμένετε, κύριε Γεωργίου, θα σας απαντήσω. Μην αγχώνεστε. Δεν τους πείθετε αυτούς, πώς τα πείσετε. Κύριε Γεωργίου, ο Τραμπ και η Μελώνη είναι τρίτη. Εντάξει, και βρέθηκαν με Ερντογάν και καταδικαστός δεν είμαι ούτε η Μελώνη ούτε ο Τραμπ. Και το καταδικάζω. Το ΑΚΕΛ βρέθηκε με τον Ερντογάν, τον Τσαβούσογλου και τον Ταβούτογλου. Όχι τρίτη. Όχι για να τους κάνει πλάτες, για να βρει λύση. Όχι για να τους κάνει πλάτες. Εννοείται την επίσκεψη Άντρου Κυπριανού. Όχι για να τους πουλήσει όπλα. Όχι για να τους πουλήσει όπλα. Και έδινε και ασπαζόταν με τον Ερντογάν. Όχι για να τους πουλήσει όπλα. Για να βρούμε λύσεις σε αυτά που μας δημιουργήσατε τα προβλήματα. Συνεχίζοντας. Να μην λέμε. Συγγνώμη, εννοείται την επίσκεψη του Άντρου Κυπριανού. Κύριε Γιάδη, να καταλάβω εγώ, σας παρακαλώ. Αυτό εννοείται. Εντάξει, συγγνώμη, ερώτησα υπομορφή διευκρίνησης. Λοιπόν, έχει πει. Αλλά ελάτε στο θέμα, κύριε Γιάδη. Μπαίνω τώρα στο θέμα. Στα βαθιά του θέματος. Λοιπόν, η επίσκεψη του Ταγίπ Ερντογάν στην Κύπρο, που βάσει του πρωτοκόλλου 10 αποτελεί ευρωπαϊκό έδαφος και θα έπρεπε η Ευρώπη να αντιδράσει αποφασιστικά. Έγινε το Σάββατο. Και είναι η πρώτη φορά που ήρθε όμως, έτσι. Συμφωνείτε. Ναι, αλλά ξέρετε πόσες φορές. Είναι η πρώτη φορά που είμαι ευρωβουλευτής και ήρθε. Εντάξει. Σωστό. Αυτό είναι σωστό. Μάλιστα. Και θεωρήσατε ότι ήταν σωστό από μέρους σας να καταδικάσετε αυτό το. Μάλιστα. Παρακαλώ. Λοιπόν, ήρθε το Σάββατο στην Κύπρο ο Ταγίπ Ερντογάν. Και εμείς περιμέναμε να τελειώσει ο Ταγίπ Ερντογάν για να ξέρουμε γιατί δηλώσεις θα προβεί και τι ενέργειες θα πράξει. Γιατί άλλον είναι να λέει ότι θα έρθει στην Κύπρο και άλλον το ήρθε. Άλλον το έχω σκοπό να εισβάλλω και άλλον το εισβάλλω. Εντελώς διαφορετικά γεγονότα. Όταν ήρθε, δημιουργήθηκε το έκτακτο για να μπορεί να εγγραφεί με βάση τον τρόπο λειτουργίας του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, να μπορεί να εγγραφεί ως ξεχωριστό θέμα στην ατζέντα. Αμέσως εγώ κινήθηκα με τη δική μου πολιτική ομάδα και το αιτήθηκα. Στάληκε την ίδια στιγμή email σε όλες τις πολιτικές ομάδες τους υπευθύνους, όπου τους ενημέρωσαν. Και μάλιστα, όπως έχει πει ο κύριος Γεωργίου, ήταν ενήμεροι τελικά. Γιατί τις προηγούμενες μέρες έλεγα ότι δεν ήταν ενήμεροι. Τελικά ήταν ενήμεροι. Και μάλιστα μου έρχεται απάντηση από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα ότι αποδέχονται τη συγκεκριμένη εισήγηση και μάλιστα έχω εδώ και το σχετικό email από τους σοσιαλιστές και δημοκράτες το μεσημέρι της Δευτέρας, όπου λέει ότι κάνουμε μια αντιπρόταση στην εισήγηση του ECR, δηλαδή τη δική μου εισήγηση, όπου προτείνουμε να γίνει πιο μικρός τίτλος. Εν τούτο. Όχι, δεν ξέρω ποιον κρατάτε. Εν τούτο που διάβασα. Εν τούτο που διάβασε, κύριε. Εν τούτο που διάβασα, υποθέτω, η αντιπρόταση των σοσιαλιστών. Όχι, δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό. Αυτό είναι, κύριε Γεωργίου. Άλλο πράγμα λέω. Λοιπόν, περιμένετε. Λοιπόν, επειδή ξέρω που θέλω να το πάρω ο Γεωργίου, θα σας απαντήσω σε κάτι. Μια μικρή πάρτι θα συνεχίσω εκεί που έμεινα. Εσείς, κύριε Έχω χαθεί να παρακολουθώ. Ναι, εσείς, κύριε Παρούτη, όταν κάνετε μια αναφορά για την Κύπρο, τι λέτε? Με βάση την έκθεση παράγραφος 5 ή με βάση το ψήφισμα? Δεν καταλαβαίνει κανένας τι μας λέει τώρα. Κανένας δεν καταλαβαίνει. Συνεχίζοντας, καταλαβαίνετε πολύ καλά. Κανείς δεν καταλαβαίνει. Ξέρετε ευθύνη που έχετε. Συνεχίζοντας,
Ήρθαν οι σοσιαλιστές δημοκράτες που διαβουλεύτηκαν μεταξύ τους και μας έκαναν αντιπρόταση να γίνει πιο μικρός ο τίτλος και να αφαιρεθεί από τον τίτλο οι κλιμακούμενες απειλές από την απειλές κατά της Κυπριακής Δημοκρατίας για να διευκρίνει τον λόγο. Το οποίο είπα εγώ, ναι, το αποδέχομαι, αλλά θέλω να πάει και ένα σχετικό ψήφισμα, το οποίο ψήφισμα ναι, μεν είναι θετικό την μια τροπολογία στην έκθεση, αλλά είναι και κάτι ακόμη πιο ισχυρό να έβγαινε ένα καταδικαστικό ψήφισμα από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο απέναντι σε μια παρανομία που αφορά την ίδια την Ευρώπη. Και ερχόμενος στο θέμα το οποίο έχουμε. Οι ομάδες τους μπόρεσαν να διαβουλευτούν και να στηρίξουν το αίτημα μου για να έχει συγκεκριμένη ψηφοφορία στη συγκεκριμένη συζήτηση της μέρας της Ολομέλειας, όσον αφορά συγκεκριμένα την επίσκεψη Ερντογάν. Αυτό μπόρεσαν να το διαβουλευτούν. Στο αίτημα των Ευρωπαίων Σοσιαλιστών και Δημοκρατών ήταν να μην έχουμε ψήφισμα. Και εγώ είπα, όχι, πρέπει να έχουμε και ψήφισμα. Και εδώ είναι που λένε οι αγαπητοί συνάδελφοι ότι. Που λένε, να το προσθέσω εγώ τι λένε, ότι παρά να πάμε σε μια ψηφοφορία που θα είναι αρνητική, καλύτερα να κάνουμε ένα άλλο συμβιβασμό έτσι ώστε να έχουμε κάτι. Περίπου αυτό κατάλαβα, κύριε Γιώργο. Μου επιτρέπεις. Όχι, να ολοκληρώσει. Για να μπει, είχαμε στο χέρι, κύριε Παρούτη, με ομολογία και του κυρίου Γιάδη, έντονα καταδικαστικές αναφορές για την Τουρκία στην έκθεση. Άλλο αυτό. Αυτά ήταν βέβαια. Μας έπαιρνε σε ένα ψήφισμα, όπου τελικά αποδέχτηκαν να υπάρχει ψήφισμα 100 από τους 450. 100. Η ώρα 11.30 τη νύχτα. Όχι. Σε ένα ψήφισμα για το οποίο δεν ήμασταν βέβαιοι για το αποτέλεσμα του. Η ώρα ήταν η εισηγήση των Σοσιαλιστών Δημοκρατών. Δεν ήμασταν βέβαιοι για το αποτέλεσμα του. Άρα ο κίνδυνος που ελόχευε εν τέλει ήταν να πάμε σε μια διαδικασία με ένα ψήφισμα ενδεχομένως όχι τόσο ισχυρό ή και αρνητικό για μας στο τέλος της μέρας. Εντάξει, χαμός του κόσμου, κύριε Γεωργίου. Λοιπόν, κύριε Παρούτη. Χαμός να υπάρξει ένα ψήφισμα που να μείνει ζαμέ και να το επικαλείται η Τουρκία ότι υπάρχει ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου το οποίο λέει ΑΒΓ. Είναι χαμός, βέβαια. Εντάξει, αυτό ρώτησα. Παρακαλώ, κύριε Γιάδη. Δεν είναι χαμός. Τι θα πρέπει να κάνουμε. Έπρεπε εμείς ως ευρωβουλευτές να μπορέσουμε να έχουμε τους μηχανισμούς να πείσουμε τους δικούς μας ευρωβουλευτές της δικές μας πολιτικές ομάδες. Εδώ έχω τη δήλωση της κυρίας Αννίτας Δημητρίου 3 μέρες προηγουμένως. Από το κεντρικό δελτίο σταθμό του Αντένα. Ναι. Όπου δήλωνε ότι έχω δεσμεύσει το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και έχω την πλήρη στήριξη ενώ επίκειτο η επίσκεψη Ερντογάν στα κατεχόμενα και θα έχουμε την πλήρη στήριξη του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος και ότι εγώ έχω πετύχει μια τεράστια νίκη. Νομίζω όλοι το παρουσιάσατε και γνωρίζετε το περιστατικό που λέω. Και 3 μέρες μετά το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Εννοείται μετά τη σύνοδο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Ακριβώς. Λίγες μέρες μετά έρχεται το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και γυρίζει πλάτη στο Δημοκρατικό Συναγερμό. Αν το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, τη δική μου ομάδα και οι πατριώτες όπως ψήφισαν οι δύο, αν στηρίζουν το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, τότε περνούσε με πλειοψηφία. Η προεργασία που λένε ότι έπρεπε να γίνει προηγουμένως, έπρεπε να πάρει έγκριση και την Πέμπτη θα πήγαινε σε ψήφισμα. Άρα το ψήφισμα θα συνδιαμορφωνόταν από όλες τις πολιτικές ομάδες. Ως εκ τούτου, αυτό που εμπόδισαν είναι να πάει να γίνει ένα ψήφισμα. Και εγώ ερωτώ, γιατί είχατε πρόβλημα να πάει να γίνει ένα ψήφισμα άμεσο που να αντιδράσει και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και να δουλέψουμε εντός των πολιτικών μας ομάδων να βγει ένα ισχυρό ψήφισμα που να αφορά τη συγκεκριμένη επίσκεψη. Τι πιο ισχυρό θα ήταν για την Κυπριακή Δημοκρατία. Και ανταυτού δεν μπόρεσαν να πείσουν ούτε καν τους δικούς τους ευρωβουλευτές στο ένα στενό κύκλο. Κύριε Γιάδη, συγγνώμη, θα σας ρωτήσω ξανά. Πρέπει. Σίγουρα έχετε την εμπειρία ενός χρόνου. Εγώ πήγα αρκετές φορές στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και έχω αντιληφθεί ότι οι ισορροπίες και οι συσχετισμοί είναι ιδιαιτέρως λεπτοί. Υπάρχει μάλιστα και ένα δούνε και λαβήν για αλληλοϊπού. Το έχετε καταλάβει έτσι και δεν είναι κακό στην πολιτική. Μήπως λοιπόν μια μοναχική κίνηση ελοχεύει κινδύνους. Αυτό σας ρωτώ εγώ με όλο το σεβασμό. Λοιπόν, ποια είναι μία από τις ευθύνες που έχουμε ως ευρωβουλευτές, πέρα από το να μελετούμε, να διαβάζουμε, να ψηφίζουμε? Μία άλλη από τις ευθύνες μας είναι να κατανοείτε και το περιβάλλον στο οποίο δράτε. Ακριβώς. Και είναι επίσης να μπορούμε εμείς να δημιουργήσουμε αυτούς τους μηχανισμούς, ούτως ώστε να μπορούμε να στηρίζουμε τις προτάσεις που αφορούν την Κύπρο. Και σε αυτό το κομμάτι εγώ πολλές φορές ενήργησα και ενώ υπήρχε αρνητική ψήφος για προτάσεις, για τροπολογίες που κατέθεσε και ο Γιώργος Γεωργίου, εγώ εκκινήθηκα μέσα στη δική μου πολιτική ομάδα
και μέσα σε 15 λεπτά είχα καταφέρει να αλλάξει ολόκληρη την ψήφο. Λοιπόν, και... επειδή τελειώνει ο χρόνος. Παρακαλώ, κύριε Γεωργίου. Κύριε Παρούτη, δεν είμαστε σε έναν καφενείο εθνικόφρον όπου ο κύριος Γιάδης κάνει ρητορίες. Τι σας ενόχλησε να έχει ψήφισμα, κύριε Γεωργίου? Σε παρακαλώ, θα σταματήσεις. Ρωτώ κάτι πολύ απλό. Μιλούσες και δεν σε διέκοψα. Κάτι πολύ... Μιλούσες και δεν σε διέκοψα. Εντάξει, συνεχίστε, αλλά ελπίζω να μου απαντήσετε σε αυτό. Κύριε Παρούτη, κατάλαβε που είπε ο Γιάδης? Κατάλαβε που είπε? Κατάλαβε ότι έβαλαν τροπολογία για να απορριφθεί η διζωνική δικοινοτική και έπεσε, δεν πέρασε? Κατάλαβε ότι έβαλαν τροπολογία για να σταματήσει η ενταξιακή της Τουρκίας και δεν πέρασε? Κατάλαβε ότι στα συμπεράσματα του Απρίλη του Συμβουλίου ανοίγουν διάπλατα οι πόρτες για να πάρει υπερδώρα η Τουρκία? Κατάλαβε ότι υπάρχει το έγγραφο Μπορέλ, το οποίο μιλάει για το βάθος της στρατηγικής σχέσης ΕΕ Τουρκίας? Κατάλαβε ότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή ανακηρύσσεται σε εγγυητή της ευρωπαϊκής ασφάλειας? Ότι βρήκε τρόπους με την μελώνη τους να πάει να φτιάξει συνέργειες με εταιρείες στην Ιταλία για να μπει στα 150 δισεκατομμύρια των εξοπλισμών που θα ξοθιάσει η Ευρώπη? Κατάλαβε δηλαδή ότι ενεργειακά, εμπορικά, γεωπολιτικά η Τουρκία θεωρείται ως στρατηγικός εταίρος και μας το λένε μέσα στην έκθεση? Άρα ήταν δύσκολο και είναι πάρα πολλά δύσκολο και πρέπει να είμαστε πάρα πολλά χαρούμενοι και ευτυχισμένοι που καταφέραμε μέσα στην έκθεση να βάλουμε όλα εκείνα τα αρνητικά σε βάρος της Τουρκίας και ότι επέζαμε με τη φωτιά να πάμε σε ένα ψήφισμα το οποίο δεν θα ήταν καθόλου βολικό για μας και την Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι για να κάνουμε δηλαδή επικοινωνιακά κόλπα και να κερδίσουμε πόντους στο εσωτερικό σε βάρος του λαού μας. Εντάξει, τώρα που τελειώσαμε, κατάλαβα εγώ τη θέση σας με σαφήνεια. Αυτή κύριε είναι Γιάννη, η θέση εγώ. Ναι. Αλλά εντός ενός λεπτού, μάλιστα, γιατί θα κλείσει η εκπομπή. Στο ερώτημα του αγαπητού του Γιώργου, αν κατάλαβε, απαντάω πολύ ευθέως. Κατάλαβε, γιατί ήταν μέσα στους εισηγητές και ξέρει πολύ καλά τις μάχες που έδωσα και τι κέρδισα για την Κύπρο. Κατάλαβα πολύ καλά που πήγα, γιατί όταν ο κ. Γεωργίου έλεγε ψέματα ότι όταν περάσαμε 2 τροπολογίες για τη Λευκή Βίβλο στην άμυνα, τον πήραν από το Κοινοβούλιο να του πούν να κάνουμε μία τροπολογία, ενώ και οι δύο έχουν μπει στο κείμενο. Και κατάλαβα πολύ καλά. Και τι απάντησε ο Γεωργίου? Και τι απάντησε ο Γεωργίου? Κύριε Γεωργίου, δεν έπιωσε κανείς μαζί σας. Και τι απάντησε ο Γεωργίου? Δεν έπιωσε κανείς μαζί σας. Εδώ είναι έκθεση όπως έχει υιοθετηθεί. Τι απάντησε ο Γεωργίου στο Κοινοβούλιο? Δεν σας διέκοψα. Κύριε, επειδή λες ψέματα, ο Γεωργίου όταν με πήραν από τις υπηρεσίες, θα σας απαντήσω. Σε πήρα τηλέφωνο ή δεν σε πήρα? Θα σας απαντήσω. Σε πήρα τηλέφωνο, κύριε, τον διακόπτω. Τώρα εγώ τι να κάνω τώρα? Τον διακόπτω. Λοιπόν, περιμένετε να ολοκληρώσω για να πει με ερώτηση. Τελειώσαμε, κύριε, ο χρόνος έχει τελειώσει. Τον διακόπτω γιατί λέει ψέματα. Όταν πήγαν αυτές οι 2 τροπολογίες, μας πήραν από το Ευρωκοινοβούλιο στο γραφείο μου και τους είπα το εξής. Λοιπόν, ολοκληρώνω. Εμείς έχουμε ένα λεπτό. Εμείς είμαστε έτοιμοι τις 2 τροπολογίες που έλεγαμε να φύγουν τα στρατεύματα, αλλά εμείς έλεγαμε για λύση του κυπριακού πακέτου μέσα στην τροπολογία μας. Τους είπαμε. Για μας είναι κόκκινη γραμμή η ανάγκη λύσης του Κυπριακού. Αν ο κύριος Γεάδης συνενεί, μπορούμε να κάνουμε τις 2 τροπολογίες μια. Απάντησε ότι δεν δέχεται γιατί δεν θέλει τη λύση. Ευχαριστώ, κύριε Γεωργίου. Ευχαριστώ, κύριε Γιάδη, ολοκληρώστε σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Κύριος Γεωργίου, είναι διαφορετικές τροπολογίες. Η μία είναι στην παράγραφο για την Ουκρανία, μετά την Ουκρανία, και η τροπολογία του Γεωργίου στην παράγραφο για τον ΝΑΤΟ. Εντελώς διαφορετικά πράγματα. Συνεχίζοντας, για να ολοκληρώσω. Τελευταία πρόταση. Κατάλαβα πολύ καλά ότι βρίσκομαι σε έναν περιβάλλον όπου υπάρχουν συμφέροντα, όπως έχετε πει, και δυστυχώς αυτά τα μικροπολιτικά συμφέροντα είναι στους πολιτικούς που κάθονται δίπλα μου σήμερα, που είχαν πρόβλημα να ξαναεκτεθούν δημόσια και εμπόδισαν να πάει ένα ψήφισμα καταδίκης της Τουρκίας, και αντί να στηρίξουν μέσω των πολιτικών τους ομάδων, στάθηκαν ανάχωμα για να καταδικάσει το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο την άφηξη του Ερντογάν στα κατεχόμενα. Πόσο μικρή πολιτική είστε, φάνηκε και από τη συμπεριφορά. Μικροπολιτική. Φάνηκε ποιος σηκώστηκε στην Ευρωβουλή να απορρίψει πρόταση καταδίκης της Τουρκίας, κύριε Γεωργίου. Και όλη η Κύπρος γνωρίζει. Φάνηκε στο βίντεο και φαίνεστε ξεκάθαρα, κύριε Γεωργίου. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Γεωργίου, κύριε Γιάδη. Είσαι φασίστας και θα μου πεις ντροπή εμένα και δεν τρέπεσαι. Σας παρακαλώ, κύριε Γεωργίου. Δεν είμαι κομμουνιστής, κύριε Γεωργίου. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Γιάδη, κύριε Γεωργίου. Ευχαριστώ. Με είπε φασίστα, αλλά δεν είμαι κομμουνιστής.